Καλησπέρα σε όλους, είμαι ο Σαλματάς Γιώργος. Σας καλωσορίζω σε ένα ακόμη διαδικτυακό webinar της IQ Studies με κεντρικό θέμα τις πωλήσεις ως προς τις βασικές αρχές τους. Στην επόμενη ώρα λοιπόν θα αναπτύξουμε βασικές έννοιες πωλήσεων που για μένα πρέπει να υπάρχουν ως framework, ως υποδομή στον κάθε ένα εκπρόσωπο αυτών προκειμένου αποτελεσματικά να μπορέσει να αναπτυχθεί είτε ο ίδιος είτε η ίδια η επιχείρησή του. Καλησπέρα λοιπόν στα άτομα που βλέπω αυτή τη στιγμή, στους εκπαιδευόμενους: Αθανάσιος, Δάφνη, Ντέμι, Ελευθερία, Μαρία, Μικαέλα, Μιχάλης, Νικολίνα, Παναγιώτας, Μαρό, Θεμιστοκλής, Γιώργος, Κωνσταντίνος, Αγγελική, Κωνσταντίνα και σε όλους τους υπόλοιπους που θα έρθουν κατά τη διάρκεια του σημερινού webinar. Όσοι ήθιστε, θα περιγράψουμε τον τρόπο που θα επικοινωνούμε αυτή την ώρα την οποία θα είμαστε μαζί, για να μπορέσουμε να έχουμε την αρτιότερη δυνατή επικοινωνία. Δεξιά επάνω θα μπορέσετε να δείτε ότι υπάρχει μια κάθετη μπάρα. Σε αυτή την κάθετη μπάρα υπάρχει ένα άσπρο βελάκι σε κόκκινο φόντο. Θέλω να επιλέξετε λοιπόν αυτό το άσπρο βελάκι και θα σας αναπτυχθεί το μενού του chat. Αυτή τη στιγμή, εφόσον είστε εντάξει σε εικόνα και ήχο ως προς τη σημερινή εκπαίδευση, θέλω να μου γράψετε ένα απλό OK στο πεδίο του chat. Επαναλαμβάνω, επιλέγετε το άσπρο βελάκι πάνω δεξιά, κόκκινος φόντος, σας ανοίγει το πεδίο του chat, σε αυτό το σημείο μέσα ένα απλό OK εφόσον είστε εντάξει με εικόνα και ήχο. Μιχαέλα, δεν χρειάζεται να μου γράψεις το όνομά σου, το βλέπω από την εφαρμογή. Οπότε ευχαριστώ, Θεμιστοκλή, Παναγιώτας, Μαρό, Μικαέλα, Ντέμι, Νικολίνα, Ελευθερία. Θεωρώ ότι είμαστε OK, πάρα πολύ ωραία ως προς το θέμα της εκπαίδευσης. Λοιπόν, αν κάποιος, Δάφνη, δεν βλέπει αλλά ακούει, ίσως να είναι κάποιο θεματάκι, ίσως να αντιμετωπίζεις κάποιο θέμα σε σχέση με τον υπολογιστή σου. Σε πρώτη φάση θα σου προέτρεπα να κάνεις ένα logout και ξανά login στην εφαρμογή. Θα πρότεινα, δεν ξέρω από ποιο Explorer μπήκες, να αλλάξεις Explorer και να μπεις από άλλο Explorer, κατά προτίμηση από Chrome, και στην Αγγελική βλέπω έχουμε το ίδιο προβληματάκι, οι υπόλοιποι έχουν εικόνα ήχο. Λοιπόν, logout, login, να μπείτε από διαφορετικό Explorer λοιπόν, για να σας εγκατασταθεί η εφαρμογή όπως πρέπει. Εάν συνεχίζετε να έχετε πρόβλημα, τότε θα σας προτρέψω να πάρετε στο τεχνικό τμήμα στο 76 89 88. Στο 2310 76 89 88. Πρώτα όμως θα κάνετε αυτό που σας είπα. Logout, login από διαφορετικό Explorer, κατά προτίμηση Chrome. Δείτε το και αν συνεχίζουν τα προβλήματα, ευχαρίστως να μπορέσουμε διαμέσου τηλεφώνου να σας δώσουμε τη λύση. Όσον αφορά το σημερινό webinar, θα σας πω ότι καταγράφεται. Με το πέρας του σημερινού webinar θα λάβετε και το σχετικό recording, να το παρακολουθήσετε όσες φορές θέλετε, αν δείτε ότι σας ικανοποιεί αυτό το οποίο θα δείτε ως θεματολογία. Η διαδικασία θα είναι πάρα πολύ απλή. Έπειτα με το email σας και μόνο θα μπείτε μέσα και θα μπορέσετε να το ξαναπαρακολουθήσετε. Στο ίδιο αυτοματοποιημένο email που θα πάρετε τρεις ώρες περίπου μετά το πέρας του σεμιναρίου, θα υπάρχει και η αξιολόγηση του σημερινού σεμιναρίου. Θα ήθελα να γράψετε στην αξιολόγηση για την εμπειρία που λάβατε, γιατί μόνο έτσι μας βοηθάτε να βελτιωθούμε ως προς την ποιότητα της διδασκαλίας μας, ως προς την ποιότητα της εκπαίδευσής μας. Συνεχίζω στα γρήγορα την περιγραφή της κάθετης μπάρας. Θα δείτε δεξιά ότι στην κάθετη μπάρα το μικρόφωνο σας είναι απενεργοποιημένο. Στα μονόωρα σεμινάρια το μικρόφωνο είναι απενεργοποιημένο για να μπορέσουμε να καλύψουμε ένα αρκετά καλό φάσμα ύλης μέσα σε αυτόν τον λίγο χρόνο τον οποίο θα είμαστε μαζί. Ωστόσο, στα ολοκληρωμένα σεμινάρια εννοείται ότι το μικρόφωνο είναι ενεργοποιημένο και μπορείτε να παρεμβαίνετε κάθε φορά που έχετε να διατυπώσετε μία ερώτηση, μία παρατήρηση, μία απορία ή ό,τι άλλο χρειαστεί. Πώς τώρα ζητάμε το λόγο στα ολοκληρωμένα σεμινάρια? Στα ολοκληρωμένα σεμινάρια ζητάμε το λόγο με το χέρι. Υπάρχει ένα χέρι που ήταν αρκετοί από εσάς ότι το επιλέξατε.
Είναι το τελευταίο option στην κάθε την μπάρα. Εάν κάποιος από εσάς επιλέξει το χέρι του υπάρχει ως εικονίδιο, τότε στα ολοκληρωμένα σεμινάρια σας δίνω το λόγο σε αυτόν τον άνθρωπο τον οποίο ουσιαστικά έχει επιλέξει αυτό το χέρι. Επιλέξτε δειγματοληπτικά κάποιοι από εσάς το χέρι για να δω λίγο. Λοιπόν, Κωνσταντίνα, το ίδιο πράγμα, log out, log in, για να δοκιμάσεις την εφαρμογή από άλλο Explorer αν έχεις τεχνικό πρόβλημα στο 2310 76 89 88. Εντάξει Κωνσταντίνα, θα ήθελα να βλέπεις κιόλας, δεν μου αρκεί να έχεις μόνο ήχο. Ωραία, λοιπόν, δειγματοληπτικά λοιπόν, Παναγιώτας, Μαρό, Θεμιστοκλής, Κωνσταντίνα, Νικολίνα έχουν σηκώσει αυτή τη στιγμή τη συγκεκριμένη επιλογή, έχουν επιλέξει τη συγκεκριμένη επιλογή, Ντέμι και ούτω καθεξής. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα, στα webinars, επειδή δεν έχουμε την δυνατότητα να είμαστε όλοι σε μία αίθουσα και να παρατηρεί ο ένας τη γλώσσα σώματος του άλλου, πολύ σημαντικό, μα πάρα πολύ σημαντικό, είναι να πετύχουμε το δυνατόν διαδραστικότερη μάθηση. Αυτό σημαίνει πολύ απλά ότι κατά τα ολοκληρωμένα σεμινάρια έχουμε πάρα πολλά role plays, όπου εσείς από την άλλη μεριά συμμετέχετε σε ασκήσεις τις οποίες σας θέτει ο εκάστοτε εισηγητής. Όσον αφορά το σημερινό σεμινάριο, αυτό το οποίο θα ήθελα είναι, αν έχετε απορίες, παρατηρήσεις ή οτιδήποτε διορθώσεις που θέλετε να πείτε κατά τη διάρκεια του σεμιναρίου, να τις τοποθετείτε στο chat για να αναφέρομαι σε αυτές. Εάν τυχόν σας απευθύνω κάποιες ερωτήσεις κατά τη διάρκεια του σεμιναρίου, ευχαρίστως να αναφερθώ σε αυτές κατά τη διάρκεια εκεί. Λοιπόν, Δημήτρη, καλησπέρα και σε σένα. Εύχομαι να είσαι πλήρως ok όσον αφορά την διάθεση, να το πω, για τη σημερινή εκπαίδευση μετά τη σκληρή δοκιμασία που είχες τις προηγούμενες ημέρες. Λοιπόν, είμαι ο Γιώργος Σαλματάς, μπορείτε να συνδεθείτε μαζί μου στο LinkedIn, θα με ψάξετε με το email salmaggio@iqstudies.gr, μάλλον θα μου κάνετε πρόσκληση με το email στο salmaggio@iqstudies.gr, θα με ψάξετε ο George Σαλματάς στο LinkedIn, σε περίπτωση που δεν με έχετε στις κοντινότερες επαφές σας. Στο Twitter είμαι στο twitter.com/salmaggio και στο Facebook είμαι στο facebook.com/salmaggio. Επομένως, facebook.com/salmaggio για το λογαριασμό του Facebook, στο λογαριασμό του Twitter, twitter.com/salmaggio. Όσον αφορά την IQ Studies, για να συνδεθείτε μαζί της, στο Facebook η σχετική της διεύθυνση είναι στο facebook.com/IQ Studies και η σχετική της διεύθυνση στο Twitter είναι στο twitter.com/IQ Studies. Εάν θέλετε να βλέπετε παλαιότερες εκπαιδεύσεις, τις οποίες αναρτούμε ως recording στο κανάλι μας στο YouTube, τότε θα σας προτρέψω να κρατήσετε και το κανάλι το σχετικό του youtube.com/IQ Studies, όπου υπάρχουν ήδη αρκετά σεμινάρια ή ημερίδες οι οποίες έχουν γίνει στο παρελθόν και πιθανόν να είναι ενδιαφέρουσες για εσάς. Η IQ Studies ασχολείται κυρίως με επαγγελματική εκπαίδευση σε 3 κάθετους τομείς. Ο ένας είναι το marketing, είτε αυτό είναι διαδικτυακό marketing, είτε αυτό είναι πραγματικό marketing. Έχουμε αναπτύξει μια πολύ μεγάλη σειρά σεμιναρίων ειδικά για το διαδικτυακό marketing, το οποίο έρχεται ως νέα πρόκληση στην κάθε επιχείρηση και στον κάθε επαγγελματία. Όσον αφορά τη δεύτερη κατηγορία, είναι business με sales oriented σεμινάρια, όπου ξεκινάμε με τα sales fundamentals ως επίπεδο και μετά πάμε με 3 διαφορετικές μεθοδολογίες εκπαιδευτικά. Η μία μεθοδολογία είναι μεθοδολογία και τεχνικές πωλήσεων, μεθοδολογία πωλήσεων με τεχνικές πωλήσεων, με τη μεθοδολογία του neuromarketing. Η δεύτερη είναι τρόποι πωλήσεων με τη μεθοδολογία του νευρογλωσσικού προγραμματισμού, παύλα NLP, και η τρίτη μεθοδολογία είναι τεχνικές πωλήσεων με τη μεθοδολογία του spin selling. Θεωρούμε ότι όταν κάποιος γνωρίσει τα fundamentals, τις αρχικές έννοιες των πωλήσεων, από εκεί και πέρα πρέπει να του δοθεί ένα σύστημα το οποίο θα κληθεί να εφαρμόσει κατά την προσέγγιση του πελατολογίου του. Θεωρώ ότι αποτελεί μείζον θέμα το να υπάρχει σύστημα πωλήσεων για την κάθε επιχείρηση και έξω, είτε αυτή είναι μικρομεσαία,
είτε είναι μεγαλύτερη. Τι θα δούμε λοιπόν σήμερα σε αυτή την ώρα την οποία θα είμαστε μαζί? Θα δούμε, καταρχάς θα προσπαθήσουμε να προσδιορίσουμε ενοιολογικά τις πωλήσεις, θα δούμε πώς ακριβώς αντιλαμβανόμαστε τον όρο πώληση, ο καθένας εξ ημών. Έπειτα θα μιλήσουμε για τις υποδομές των πωλήσεων, για τους τύπους πώλησης, για τους τρόπους προσέγγισης του πελάτη που πάντα ήταν οι ίδιοι. Δεν αλλάξαν. Οι ίδιοι ήταν. Θα δούμε πώς εμείς όμως πρέπει να τους αντιμετωπίζουμε προκειμένου να είμαστε πιο αποτελεσματικοί. Και θα μιλήσουμε φυσικά για την τηλεφωνική πώληση, για την πώληση one-to-one, one-to-many και για μια νέα είσοδο για την διαδικτυακή πώληση. Στη συνέχεια θα αναφέρουμε τη σημασία της οργάνωσης των πωλήσεων για τη δική μας επαγγελματική δραστηριότητα, καθώς και θα λέω το να ακολουθήσουμε, τη σημασία του να ακολουθήσουμε ένα σύστημα πωλήσεων. Θα κλείσουμε την σημερινή μας εκπαίδευση μιλώντας για την διαδικασία βελτίωσης του καθενός από εμάς ή τη διαδικασία αυτοβελτίωσης, πάρτε το όπως θέλετε, που είναι ένας αέναος κύκλος που απλά πρέπει να τον έχουμε κατά νου, να τον επαναλαμβάνουμε κάθε φορά που αντιμετωπίζουμε νέες προκλήσεις μπροστά μας. Σε αυτό το σημείο σας θέτω την πρώτη ερώτηση και θέλω μια πρώτη χάρη από εσάς, να μου πείτε ποιοι από εσάς έχετε ασχοληθεί με πωλήσεις και τι πωλήσεις και με τι πωλήσεις ακριβώς έχετε ασχοληθεί. Προς τελικούς καταναλωτές, προς εταιρείες, χοντρική, λιανική, ρούχα, βιοτεχνίες, πληροφορική, οτιδήποτε άλλο. Γράψτε μου λοιπόν σας παρακαλώ σε αυτό το σημείο, γιατί θέλω πραγματικά να γνωρίζω με το τι κοινό έχω να κάνω σήμερα, ούτως ώστε να προσαρμόζω όσο το δυνατόν περισσότερο, μπορώ τα παραδείγματά μου, με το τι πωλήσεις έχετε ασχοληθεί, όσοι έχετε ασχοληθεί. Να θέσω μια ερώτηση και σε αυτούς που δεν έχουν ασχοληθεί με πωλήσεις. Σε αυτούς που δεν έχουν ασχοληθεί με πωλήσεις, θέτω μια απλή ερώτηση. Τι περιμένουν ότι θα ακούσουν σήμερα? Πραγματικά με ενδιαφέρει. Τι περιμένετε ότι θα ακούσετε σήμερα? Γιατί μπήκατε σε ένα σεμινάριο πωλήσεων και δεν μπήκατε σε ένα σεμινάριο π.χ. web design, photoshop, internet marketing ή οτιδήποτε άλλο? Επαναλαμβάνω λοιπόν δύο ερωτήσεις για αυτούς που δεν έχουν ασχοληθεί με πωλήσεις. Για ποιο λόγο είστε εδώ σήμερα, τι περιμένετε να μάθετε, τι θέλετε να βελτιώσετε? Για αυτούς που έχουν ασχοληθεί με πωλήσεις, σε ποιο τομέα έχουν ασχοληθεί? Οπότε Κωνσταντίνα, περιμένω το για ποιο λόγο είσαι σήμερα. Είδα ότι έχεις εικόνα, οπότε όλα καλά. Λοιπόν, Δάφνη, ναι, προς τελικούς καταναλωτές, πρόμο σε διάφορα προϊόντα. Ωραία. Δημήτρης έχει ασχοληθεί με προϊόντα πληροφορικής σε χοντρικό και σε λιανικό εμπόριο. Μιχάλης, ενδύματα, υποδήματα και σύμβουλος ακινήτων. Δύσκολος τομέας ο σύμβουλος ακινήτων. Έχω περάσει και από εκεί μια εξαετία, Μιχάλη. Λοιπόν, Παναγιώτα, πωλήσεις προς τελικούς πελάτες, λιανική πώληση διαφόρων ειδών, χοντρική, λιανική, κοσμήματα, ασφάλειες και διαφήμιση. Η Παναγιώτα νούμερο 2. Λοιπόν, δεν έχει ασχοληθεί καθόλου ο Γιώργος. Η Μικαέλα έχει ασχοληθεί με λιανική πώληση για λίγο διάστημα. Αισθητικό στη Max Factor. Θέλεις να ασχοληθείς με πωλήσεις door to door σε εταιρεία marketing, κάτι που ίσως θα είναι και η πιο δύσκολη μορφή πώλησης, η πώληση door to door, η οποία όμως δίνει και τη δυνατότερη εμπειρία. Μικαέλα, καλή τύχη σου εύχομαι. Αθανάσιος, βασικές γνώσεις σχετικά με πωλήσεις, χρηματοοικονομικά, marketing προώθηση, ήταν πάντα το μεγάλο σου θέλω. Ωραία, σου εύχομαι να κατευθυνθείς προς τα εκεί, Αθανάσιε. Η Κωνσταντίνα, πιστεύω ότι είναι καλό να αποκτήσεις γνώση πάνω σε αυτό το τομέα. Ναι, θα το προσεγγίσουμε και μια ευρύτερη έννοια, Κωνσταντίνα, και με μια έννοια, μια μίνι επιχείρηση θα έλεγα. Λοιπόν, ιδιοκτήτρια ξενοδοχείου, προς τελικούς καταναλωτές, Ντέμι, έχεις λίγο ένα ιδιαίτερο τρόπο πώλησης, ο οποίος δεν φαίνεται ακριβώς πώληση, αλλά στην πραγματικότητα πίσω από το communication και πίσω από τα PR, πίσω από τις δημόσιες σχέσεις, ενέχει θέματα πωλήσεων. Δυστυχώς ή ευτυχώς μπήκε πάρα πολύ ο διαδικτυακός τομέας σε αυτήν την λογική πλέον που λέγεται ξενοδοχειακό marketing. Και επίσης πάρα πολύ οι συνεργασίες, αυτό έπαιζε πάντα φυσικά, οι συνεργασίες με τα τουριστικά πρακτορεία. Λοιπόν, Ελευθερία, δεν έχεις ασχοληθεί για βελτίωση ήδη των γνώσεών μου.
για να πιάσεις δουλειά σε αυτό, Κωνσταντίνα, ωραία, Σμαρό, πάρα πολύ ωραία, έχω πολύ δυνατή συμμετοχή, με ευχαριστεί ιδιαίτερα αυτό. Πώληση σχετικά με κοινωνικό δίκτυο σε ό,τι αφορά προϊόντα, one-to-one διαφήμιση. Λοιπόν, η Αγγελική δεν έχει ασχοληθεί με πωλήσεις. Θεμιστοκλής ενδιαφέρεται για διαδικτυακή πώληση. Είχε ασχοληθεί με κλείσιμο βιβλίων σε εταιρεία καθαρισμού και η προώθηση, λέει στο τέλος σήμερα. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, έχουμε έναν άμυκτο κοινό. Έτσι, έχουμε ένα κοινό το οποίο λίγος πολύ έχει δοκιμάσει την τύχη του εκεί έξω, έχει δει και τις ανάγκες αυτής της αγοράς την οποία υπάρχει εκεί έξω και τις δυσκολίες αυτής της αγοράς. Πάντα υπάρχουν δυσκολίες για κάποιο εκπρόσωπο των πωλήσεων, δεν έχει να κάνει αυτό με την οικονομική κρίση. Συμφωνώ ότι λόγω της οικονομικής κρίσης πιθανώς να έχετε σε αρκετούς τομείς έναν αρνητισμό μεγαλύτερο σε σχέση με το παρελθόν. Παρόλα αυτά, στις πωλήσεις τις ίδιες μπαίνει σοβαρά μέσα, μπαίνει δραστικά μέσα και το θέμα διαχείρισης χρόνου. Στρατηγικά, λοιπόν, αν φροντίσουμε να οργανωθούμε, ούτως ώστε να διαχειριστούμε το χρόνο μας όσο το δυνατόν περισσότερο μπορούμε σε σχέση με τα προϊόντα μας, μπορούμε να πάμε λίγο καλύτερα, 10%, 20%, 30% καλύτερα σε σχέση με την πορεία που έχουμε αυτή τη στιγμή. Τα σεμινάρια πωλήσεων γι' αυτό υπάρχουν. Δεν υπάρχουν οι δύο άκρες που είναι το δεν ξέρω να πουλάω και ξέρω να πουλάω. Δεν είναι ότι δεν πουλάω τίποτα και ξαφνικά πουλάω τα πάντα. Είναι λάθος. Αυτή η αντίληψη περί του τι μπορεί να δώσει η εκπαίδευση στα σεμινάρια πωλήσεων. Αυτό το οποίο για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό σε αυτού του είδους εκπαιδεύσεις είναι φεύγοντας από εδώ μέσα να έχετε βελτιωθεί κατά 1% ή κατά 2% ως προς τη στρατηγική σας και ως προς τη συμπεριφορά σας σε σχέση με την πώληση. Αυτό έπειτα από το πέρας ενός χρονικού διαστήματος, αφού εφαρμόσετε τεχνικές, αφού εφαρμόσετε στρατηγικές, σίγουρα θα σας βελτιώνει καιρό με τον καιρό, χρόνο με τον χρόνο. Okay. Γεγονός είναι ότι σε αυτού του είδους τα σεμινάρια, τα business σεμινάρια, μιλάμε για οικίες έννοιες, δεν χρησιμοποιούμε δύσκολο λεξιλόγιο, έχουμε όμως να κάνουμε με ανθρώπινη συμπεριφορά. Από τη στιγμή που έχουμε να κάνουμε με ανθρώπινη συμπεριφορά, ό,τι και να ακούμε από τον εκπαιδευτή, είτε αυτός είναι γνωστός λέκτορας σε πανεπιστήμιο, είτε είναι ένας νέος άνθρωπος που σας λέει διαφορετικά πράγματα, εγώ είμαι κάπου στη μέση, παρεμπιπτόντως. Λοιπόν, αυτό το οποίο χρειάζεται είναι να κάνετε εφαρμογή αυτών των γνώσεων. Μόνο αν κάνετε εφαρμογή θα μπορέσετε να δείτε το κατά πόσο ταιριάζουν αυτά τα θέματα που σας προτείνει ο εκάστοτε εκπαιδευτής σε σχέση με την προσωπικότητά σας και κατά πόσο είναι εφαρμόσιμα είτε σύμφωνα με τη δική σας κουλτούρα είτε σύμφωνα με την κουλτούρα του κοινού που απευθύνεστε. Γιατί υπάρχουν όντως υποδιαιρέσεις πωλήσεων, υπάρχουν διαφορετικά κοινά ανάλογα με το πελατολόγιο που έχουμε μπροστά μας. Πάμε λοιπόν στη δεύτερη ερώτηση. Με την ευρεία έννοια θέλω να μου γράψετε αυτή τη στιγμή τι είναι πώληση για εσάς. Με την ευρεία έννοια, κατά την προσωπική μου άποψη, πώληση δεν σημαίνει ότι μόνο αγοράζω κάτι που κάποιος μου πρότεινε. Πώληση σημαίνει το να περάσω μία άποψη στο συνεργάτη μου, να περάσω μία άποψη στον προϊστάμενό μου, πιο δύσκολο, το να περάσω μία άποψη στο ζευγάρι μου, στην οικογένειά μου, και αυτό είναι πώληση, το οποίο προκύπτει φυσικά μέσα από την επικοινωνία. Θέλω να μου γράψετε το τι αντιλαμβάνεστε εσείς ότι είναι ο όρος πώληση σαν περιγραφή. Έτσι όπως τον έχετε βιώσει μέχρι στιγμής, είτε στην επαγγελματική σας ζωή, είτε στην προσωπική σας ζωή. Πολύ ωραία, βλέπω ότι έχω τις πρώτες απαντήσεις. Μια στιγμή λίγο να περιορίσω λίγο τα notes σας προκειμένου να μπορέσω να διαβάσω και τα επόμενα.
Επαναλαμβάνω την ερώτηση, τι είναι πώληση για εσάς? Πώς αντιλαμβάνεστε τον όρο πώληση? Λοιπόν, Δάφνη, συναλλαγή με χρηματικό ή όχι αντίτιμο που κάνει μια ανατροπή. Μου αρέσει η λέξη ανατροπή. Δάφνη, θα ήθελα να γνωρίζω πώς ακριβώς το σκέφτεσαι. Κωνσταντίνα, θα πρέπει πρώτα να κερδίσεις τον άλλον βάση λογικής με επιχειρήματα για να τον πείσεις για αυτό που προτείνεις. Ναι. Ίσως όχι πάντα με τη λογική. Κωνσταντίνα, εξαρτάται από τα προϊόντα. Θεμιστοκλής, είναι η δυνατότητα να προωθήσεις και να πείσεις κάποιον ότι έχεις ανάγκη αυτό που πουλάς. Ναι, να δημιουργήσουμε ανάγκη. Πιθανό να μην γνωρίζει την ανάγκη. Θεμιστοκλή κάποιος, έχεις δίκιο. Εξυπηρέτηση αναγκών πελάτη, λέει ο Μιχάλης, η οποία εξυπηρετεί τα δικά μου συμφέροντα ή τα συμφέροντα της εταιρείας που εκπροσωπώ. Ναι, γιατί όχι, ως ένα σημείο θα μπορούσε να περιγραφεί και κάπως έτσι. Προώθηση σε οτιδήποτε, λέει ο Γεώργιος, ναι, με έναν πιο ευρύ χαρακτηρισμό. Σχέση πελάτη-πολιτή, προώθηση προϊόντων υπηρεσιών για την ικανοποίηση αναγκών πελάτη. Λοιπόν, η πώληση δεν είναι μόνο κάτι που επιφέρει κέρδος, λέει Ισμαρό, αλλά και διαφήμιση του προϊόντος, γιατί θα επιφέρει έμεσα κέρδος. Άρα ενημέρωση, διαφήμιση, συναλλαγή σε κάθε τομέα, όχι μόνο χρηματική. Ναι, αυτό που διαφέρει όμως, Ισμαρό, σε σχέση με το marketing στην πώληση, είναι ότι υπάρχει ένα σύστημα το οποίο ακολουθεί κάποιος. Από ένα σημείο και πάνω, ο πολιτής τίνει να γίνει marketing. Ίσως αυτό μάλλον είναι ένα μεγάλο θέμα, το οποίο θα ήθελα να το θίξω στη συνέχεια. Ντέμι, επιτυχής έκβαση της προσπάθειας να πείσουμε συνομιλητή. Μιλάμε για επιτυχή έκβαση, λέει ο Δημήτρης, διαδικασία ανταλλαγής κάποιου προϊόντος με χρήμα, με κάποιο αντίτιμο δηλαδή, Δημήτρη. Παναγιώτα, παροχή κάποιας υπηρεσίας, εξυπηρέτησης ενός ευρέως ή περιορισμένου κοινού. Ελευθερία, πώληση είναι επιτυχημένη διαδικασία προώθησης, όχι απαραίτητα, θα έλεγα πάντα επιτυχημένη και πριν το άκουσα, και συναλλαγή που να συμφέρει μια εταιρεία και ένα πελάτη ταυτόχρονα, λέει Αγγελική. Ναι, μου αρέσει η λέξη συμφέρει, πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, πάντα η μέση γνώμη, η μέση άποψη όλων αυτών των αναρτήσεων είναι εκείνη η οποία περιγράφει αυτόν τον όρο. Σίγουρα νομίζω ότι δεχόμεθα όλοι ότι η πώληση είναι επικοινωνιακή συναλλαγή. Είναι επικοινωνιακή συναλλαγή. Άρα, στα fundamentals πρέπει να γνωρίζουμε εμείς πώς να επικοινωνούμε και πώς να παρατηρούμε κώδικα επικοινωνίας του δέκτη. Εμείς είμαστε ο πομπός, αν είμαστε πώληση, πώς να παρατηρούμε και πώς να αντιλαμβανόμαστε τον κώδικα επικοινωνίας του δέκτη. Άρα, ναι, χρειάζομαι στα fundamentals να γνωρίζω κώδικα επικοινωνίας που πρέπει εγώ να χρησιμοποιώ, χρειάζομαι να γνωρίζω και για μένα και για τον δέκτη μου γλώσσα σώματος. Είναι από τα πρώτα πράγματα που πρέπει κάποιος να γνωρίζει προκειμένου να εισέλθει σε αυτόν τον δύσκολο και θα έλεγα και ιδιαίτερα επίπονο χώρο. Λοιπόν, αυτή η επικοινωνιακή συναλλαγή λαμβάνει χώρα μεταξύ τουλάχιστον δύο προσώπων. Υπάρχει ο πομπός, υπάρχει και ο δέκτης, όπως προείπαμε, οι οποίοι μπορούν να είναι οπουδήποτε. Μπορούν να είναι στο ίδιο δωμάτιο, μπορεί να είναι στην ίδια αίθουσα, μπορεί να είναι στο τηλέφωνο, μπορεί να είναι διαδικτυακά. Γεγονός είναι ότι τουλάχιστον δύο άτομα χρειάζονται, πομπός και δέκτης, όχι απαραίτητα μόνο δύο άτομα, και από την πλευρά του πομπού, εκτός από τον πολιτή, πλέον μπορεί να χρειαστεί και ο μηχανικός πωλήσεων ή ο διευθυντής πωλήσεων ή το τμήμα παραγωγής. Από την πλευρά του δέκτη πιθανόν να χρειαστεί ο influencer, αυτός ο οποίος αντιλαμβάνεται την ανάγκη του προϊόντος σας, και ο decision maker, αυτός ο οποίος πληρώνει το προϊόν. Πρέπει λίγο αυτά να τα ξεκαθαρίσουμε μέσα μας. Δεν σημαίνει ότι με όποιον μιλάμε, αυτός θα είναι απόλυτα υπεύθυνος για την έκβαση της πώλησης. Όχι. Ποια είναι η διαφορά τώρα της πώλησης από την επικοινωνία? Στην πώληση έχουμε στόχο. Έχουμε στόχο. Θέλουμε να προκύψει ένα επιθυμητό αποτέλεσμα. Αυτό το επιθυμητό αποτέλεσμα είναι διακριτό για τον καθένα από εσάς. Πρέπει να το συγκεκριμενοποιήσετε προκειμένου να ξέρετε αν πηγαίνετε προς τη σωστή κατεύθυνση. Αυτό το αποτέλεσμα θέλετε να έρθει είτε βραχυπρόθεσμα είτε μακροπρόθεσμα. Αυτό που σας γράφω αυτή τη στιγμή είναι άρρηκτα
συνδεδεμένο με το product life cycle, με τον κύκλο ζωής προϊόντος που έχει η κάθε επιχείρηση εκεί έξω. Είναι διακριτός αυτός ο κύκλος ζωής προϊόντος. Πολύ πιο γρήγορα, σε πολύ πιο γρήγορους χρόνους αγοράζω ψωμί. Είναι κάτι το οποίο δεν αποτελεί ιδιαίτερα ρίσκι, ιδιαίτερα θα έλεγα επίφοβη και με κινδύνους αγοραστική απόφαση για τον καταναλωτή, και πολύ πιο αργά αγοράζω ένα άλλο προϊόν όπως είναι το αυτοκίνητο. Αυτό πρέπει να το αντιληφθεί ο πολιτής στον εκάστοτε, θα έλεγα, κύκλο στον οποίο ανήκει, προκειμένου να συμπεριφερθεί με τον ανάλογο τρόπο στον ενδεχόμενο καταναλωτή του. Θα σας ωρεοποιήσω μια κατάσταση. Γνωρίζω την αγορά, 15 χρόνια ασχολούμαστε με την επιχειρηματική αγορά, βλέπουμε το τι συμβαίνει ή όχι. Γεγονός είναι όμως ότι πρέπει να αποδεχθούμε ότι σε αυτή τη διαδικασία δεν είμαστε μόνοι μας. Δεν είμαστε μόνοι μας, και γι' αυτό το λόγο πρέπει να δούμε από τη στιγμή που δεν είμαστε μόνοι μας το τι μπορούμε να κάνουμε προκειμένου να βελτιώσουμε λίγο περισσότερο την κατάσταση στην οποία είμαστε. Ναι, είμαστε εμείς. Είμαστε το τελικό πρόσωπο προς τον πελάτη. Είμαστε εμείς οι οποίοι θα δημιουργήσουν την εντύπωση για την ίδια την εταιρεία μας. Είμαστε εμείς οι οποίοι θα επηρεάσουν πιθανόν απόψεις στο καταναλωτικό κοινό προκειμένου να μας δοκιμάσει ή να μας επιλέξει. Από εκεί και πέρα όμως, σαφέστατα, πίσω από εμάς είναι η εταιρεία μας με τα προϊόντα και τις υπηρεσίες που έχει και η οργάνωση της εταιρείας μας, είτε στο χρηματοοικονομικό τομέα, είτε στον marketing τομέα, είτε στον τομέα διαδικασιών, είτε στον τομέα της γνώσης, της οποίας καλύτερα μας παρέχει, προκειμένου να μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε αποτελεσματικά στις πωλήσεις. Και σε ευρύτερο πλαίσιο είναι και οι χρηματοοικονομικές συνθήκες στην κοινωνία την οποία ζούμε και γενικότερα το μάκροπεριβάλλον, η αντιληπτική ορίμανση του καταναλωτή στην κοινωνία την οποία ζούμε. Για να δώσω ένα παράδειγμα, στην Κίνα εν έτη 1995 είχαν κάνει δυναμική είσοδο οι αμερικάνικες εταιρείες όσον αφορά τους υπολογιστές, και είδαν ότι στην Κίνα δεν αγόραζαν υπολογιστές πολύ απλά γιατί δεν μπορούσαν να κατανοήσουν τη χρησιμότητά τους. Την είσοδο λοιπόν αυτές οι εταιρείες σε αυτή τη νέα αγορά τότε την κάναν επειδή προσαρμόστηκαν στην κουλτούρα της Κίνας και άρχισαν, ακριβώς έτσι είναι, όπως το ακούτε, να πουλάνε υπολογιστές με βάση τα χρώματα, με βάση τα φωτάκια που είχαν, με βάση τα σχέδια που είχαν ή οτιδήποτε άλλο. Ναι, αυτό είναι marketing. Συμφωνώ. Θέλω όμως να βάλω σημαντικά τον όρο marketing μέσα στο αίμα των πωλήσεων, διότι αυτοί οι δύο τομείς είναι αλληλένδετοι. Και μάλιστα, για να το ξεκαθαρίσω σε όλους εμάς που έχουμε λίγο συγκεχημένες αυτές τις δύο έννοιες μέσα μας, δεν είναι άλλο τμήμα το marketing, άλλο τμήμα οι πωλήσεις. Ιδανικά, το τμήμα του marketing εμπεριέχει μέσα του το τμήμα των πωλήσεων, το οποίο παίρνει κατευθύνσεις, παίρνει συστήματα αφού γραστούμε την αγορά. Τώρα, έχουμε τη σύγχρονη μικρομεσαία επιχείρηση, η οποία σύγχρονη μικρομεσαία επιχείρηση εκεί έξω, το ξέρετε, ίσως και καλύτερα από εμένα, κατά ένα ποσοστό 90% δεν έχει τμήματα marketing. Γι' αυτό το λόγο πρέπει εμείς ως πολιτές, προκειμένου να μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε σε αυτή τη δύσκολη αγορά εκεί έξω, να μπορέσουμε κάποιες βασικές αρχές του marketing να τις υιοθετήσουμε προκειμένου να κάνουμε αποτελεσματικότερο το σύστημά μας. Δανείζομαι λοιπόν στις θεμελιώδεις αρχές του marketing που είναι τα 4Ps και προσπαθώ να τα κουμπώσω πάνω στον τομέα των πωλήσεων. Έχετε ένα νέο προϊόν, έχετε μια νέα υπηρεσία, εργάζεστε σε μια εταιρεία που εσείς αποφασίζετε να εργαστείτε, καλός ή κακός. Πρέπει να καθίσετε και να δείτε πώς κυκλοφορεί αυτό το προϊόν, αν είναι ικανοποιητική η συσκευασία του, εάν
ακολουθεί εάν πλασάρετε μέσα από τα σωστά κανάλια διανομής, το πώς το αντιλαμβάνεται εκεί έξω ο καταναλωτής και με ποιους τρόπους εγώ το προωθώ, και εάν η τιμή του είναι τέτοια η οποία τιμή ανταποκρίνεται στην αγορά την οποία εγώ προσπαθώ να το διεισδύσω. Πρέπει να κάνετε αυτή την ανάλυση, πρέπει να γράψετε τα συν και τα πλην σε κάθε θεμελιώδης πι του marketing, σε κάθε θεμελιώδες πι του marketing, προκειμένου να αρχίσετε να αναπτύσσετε μια δεξαμενή, θα έλεγα, πληροφοριών, στην οποία έχετε διαχωρίσει τα αρνητικά και θετικά στοιχεία για να χρησιμοποιείτε τα θετικά στοιχεία κατά την επιχειρηματολόγησή σας προς τους πελάτες και για να προσπαθήσετε να εντοπίσετε τα αρνητικά στοιχεία, όχι για να τα αποφύγετε, αλλά για να βρείτε τα πλεονεκτήματα μέσα από αυτά. Σίγουρα θα υπάρχουν κάποια πλεονεκτήματα, προκειμένου να μπορέσετε πριν να σας πει ο πελάτης την αντίρρηση, να αναπτύξετε αυτό το πλεονέκτημα. Εκτός από την επιστημονική τεκμηρίωση των 4Ps, εικάζεται ότι υπάρχουν άλλα 3Ps, τα οποία πραγματικά πιστεύω ότι υφίστανται σε αυτή την αγορά. Είναι η συμπεριφορά των ανθρώπων, είναι οι διαδικασίες τις οποίες ακολουθούνται για να έχουμε μία πώληση και είναι και η φυσική παρουσία. Σαφέστατα, σε αγορές, παραδείγματος χάρη όπως στη Βόρεια Ελλάδα, η φυσική παρουσία είναι κάτι το οποίο χρειάζεται. Σε αγορές οι οποίες έχουν να κάνουν με σύναψη σχέσεων, η φυσική παρουσία είναι κάτι το οποίο χρειάζεται. Η διαδικασία είναι άρρηκτο κομμάτι πλέον των επιτυχημένων πωλήσεων, προκειμένου να δώσουμε την εμπιστοσύνη στον πελάτη, να αποκτήσει εμπιστοσύνη για εμάς, ότι μπήκε σε ένα οργανωμένο σύστημα που δουλεύει και κάθε φορά γνωρίζει σε ποιο στάδιο βρίσκεται η υπόθεσή του. Έρχεστε λοιπόν εσείς, θέλω να την κάνετε αυτή την άσκηση. Όταν κλείσει η σημερινή εκπαίδευση, θεωρώ ότι θα σας δώσει πάρα πολύ σημαντικά στοιχεία για τον εαυτό σας, για την επιχείρησή σας, για τα προϊόντα και υπηρεσίες που θέλετε να πουλήσετε. Έχουμε στο κέντρο την αγορά στόχο στην οποία θέλουμε να απευθυνθούμε. Εφόσον έχουμε στο μυαλό μας αυτή την αγορά στόχο, θα πρέπει να την επιμερίσω στα 7 P's, τα οποία είναι Place, Price, Promo, People, Process, Physical Environment και Product, με τις υποδιαιρέσεις που γράφω στη συγκεκριμένη διαφάνεια, και εσείς θα πρέπει να καθίσετε και να γράψετε τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα είτε της εταιρείας σας, είτε των προϊόντων σας, είτε των υπηρεσιών σας, είτε του ιδίου σας του εαυτού σε αυτά τα 7 P's, προκειμένου να αναπτύξετε αυτή τη δεξαμενή πληροφοριών η οποία θα λειτουργήσει ευεργετικά στην μετέπειτα χρησιμοποίησή της ως προς την επιχειρηματολόγησή σας. Είναι κατανοητό η άσκηση? Πείτε μου λίγο σε αυτό το κομμάτι. Επαναλαμβάνω, στο κέντρο βάζετε την αγορά στόχο. Σε αυτή την αγορά στόχο βάζουμε τα 7 P's ως δορυφόρους με τις υποδιαιρέσεις τις οποίες γράφω, και θέλω για το κάθε P να γράψετε μειονεκτήματα και πλεονεκτήματα. Οκ. Κάντε το, θα βγάλετε πάρα πολύ σημαντικά συμπεράσματα. Εάν κάποιοι δεν εργάζεστε αυτή τη στιγμή, θέλω η ανάλυση να γίνει με κέντρο, γιατί όχι, είτε τον τομέα που θέλετε να εργαστείτε, είτε και όπου μπορείτε με κέντρο τον ίδιο σας τον εαυτό. Αυτή τη διαφάνεια πρέπει να την αλλάξω, γιατί όλοι λένε ότι δυσκολεύονται στο να την δουν κάθε φορά. Καλός ή κακός, Δημήτρη, γνωρίζω ότι θα βοηθούσε να ήταν στα ελληνικά. Αν αντιμετωπίσουμε κάποιες δυσκολίες, ευχαρίστως να τις διευκρινίσω μέσα από το κανάλι της IQ Studies στο Facebook, είτε στο Twitter, είτε οπουδήποτε αλλού. Συμφωνώ ότι πρέπει να γίνει στα ελληνικά, είναι ένας από τους στόχους, δεν θα κρύψω ότι όλο το ξεχνάω. Okay. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να γίνει. Λοιπόν, πάμε τώρα σε αυτή τη διαφάνεια την οποία έλεγα δυσκολεύονται να δουν οι περισσότεροι. Λοιπόν, καλός ή κακός, επιλέξατε να εργαστείτε σε μια εταιρεία. Δεν θα καθίσουμε να κρίνουμε αν η εταιρεία αυτή ήταν καλή επιλογή ή κακή επιλογή, διότι είμαστε επαγγελματίες στον χώρο των πωλήσεων. Έχουμε
προσληφθεί για να μπορέσουμε να αυξήσουμε τις πωλήσεις σε αυτή την εταιρεία και πρέπει να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε από τη δική μας πλευρά προκειμένου να τα πάει 1% καλύτερα. Οκ. Το δεχόμαστε έτσι ως αρχή. Καθόμαστε λοιπόν και γράφουμε μειονεκτήματα και πλεονεκτήματα εταιρείας, μειονεκτήματα και πλεονεκτήματα προϊόντων παύλα υπηρεσιών. Αυτό είναι η συνέχεια της προηγούμενης διαφάνειας. Γιατί κάνουμε όλες αυτές τις ενέργειες? Θέλω να δημιουργήσουμε proactively και όχι reactively σε σχέση με τον πελάτη. Εάν πάμε στον πελάτη στο αποτέλεσμα της διαχείρισης αντιρρήσεων, τότε ναι, μπορεί να έρθει ένα μερίδιο εξ αυτών προς τα εμάς, μπορεί να πιστεί, αλλά σίγουρα από τη στιγμή που έχουμε δημιουργήσει τη διάθεση αντίρρησης για τον πελάτη, είμαστε σε μειονεκτική θέση. Και εκεί ακριβώς εξαρτάται η έκβαση της συζήτησης από το ταλέντο του καθενός από εμάς. Εμείς θέλουμε να λειτουργήσουμε proactively προκειμένου να μπορέσουμε να αναπτύξουμε επιχειρήματα για να γίνουν τα μειονεκτήματα που ήδη έχουμε εντοπίσει, ήδη γνωρίζουμε, και να τα κάνουμε αυτά τα επιχειρήματα από μειονεκτήματα πλεονεκτήματα. Γνωρίζω, κύριε πελάτα μου, ότι πιθανόν αυτό το προϊόν αυτή τη στιγμή σας φαίνεται πάρα πολύ φθηνό, αλλά εμείς ως εταιρεία στρατηγικά σε αυτή την περίοδο θελήσαμε να κατεβάσουμε πολύ χαμηλά τις τιμές μας, γιατί θέλουμε να δει το πελατολόγιο τι πραγματικά αξία μπορεί να πάρει από το προϊόν μας. Από τη στιγμή που είμαστε σε ένα δύσκολο καιρό οικονομικής κρίσης, θεωρούμε ότι ήταν και η καλύτερη στρατηγική για εμάς. Γνωρίζω, κύριε πελάτα μου, ότι πιθανόν η συσκευασία η οποία βλέπετε αυτή τη στιγμή να μην ήταν αυτή που περιμένατε ως προς το προϊόν, αλλά θα ήθελα πραγματικά να το δοκιμάσετε και πραγματικά να μας εμπιστευτείτε για να δείτε την πραγματική αξία του προϊόντος. Πιθανόν κατά τη διάρκεια της παραγγελιοληψίας να αργήσει λίγο να σας έρθει το προϊόν. Ο χρόνος ο οποίος γράφει η εταιρεία μας είναι 3 με 5 μέρες, αλλά εγώ σας υπόσχομαι ότι μέσα σε 5 με 8 μέρες θα λάβετε το προϊόν σας. Πιθανόν αυτή η τιμή να σας φαίνεται πάρα πολύ ακριβή, αλλά θα ήθελα να συνυπολογίσετε μέσα σε αυτή τη διαδικασία για πόσο καιρό θα έχετε το προϊόν. Στη δική μας αγορά, ως προς τους υπολογιστές που πουλάμε, ως προς τις ασφάλειες που δίνουμε, υπολογιστές θα πω σε συγκεκριμένη περίπτωση, ο χρόνος ζωής προϊόντος είναι 8 χρόνια, σε αντίθεση με άλλες αγορές που πουλάνε πολύ πιο οικονομικά, αλλά ο χρόνος ζωής προϊόντος είναι 4 χρόνια ή 3 χρόνια. Αυτό ξέρετε τι σημαίνει? Σημαίνει ότι αγοράζετε πολύ πιο οικονομικό προϊόν γιατί θα το έχετε για πολύ περισσότερο χρονικό διάστημα. Καταλάβατε το τι εννοώ? Σας έδωσα 3-4 παραδείγματα. Παίρνω το μειονέκτημα και proactively εκ των προτέρων το αναφέρω κατά την πωλησιακή μου παρουσίαση στον πελάτη προκειμένου να μην μου γυρίσει ως αντίρρηση. Οκ. Προκειμένου να μην μου γυρίσει ως αντίρρηση. Είναι πολύ σημαντικό. Εννοείται ότι σε αρκετές περιπτώσεις και η τεχνική υποστήριξη στηρίζει την πώληση, όπως λέει ο Δημήτρης, συμφωνώ. Δεν ξέρω πώς ακριβώς το εννοείς, Δημήτρη. Εγώ έτσι πως το αντιλαμβάνομαι είναι ότι θα χρειαστεί ίσως ένα δεύτερο άτομο το οποίο να μεταφέρει την τεχνική άποψη περί του προϊόντος στον τελικό πελάτη για να καταλάβει και αυτός το τι δυσκολίες έχει είτε ως προς την παραγωγή του, είτε ως προς την υποστήριξή του, είτε οτιδήποτε άλλο. Ναι, αν το εννοείς έτσι, σαφέστατα υφίσταται. Επίσης, ως πωλήσεις, ποτέ δεν πρέπει να δείξουμε ότι εμείς είμαστε οι παντογνώστες. Πάλι είναι λάθος αυτό. Δεν είναι δυνατόν να τα γνωρίζουμε όλα, δεν περιμένει ο δέκτης να τα γνωρίζουμε όλα. Πρέπει να καταλάβουμε και να αισθανθούμε ασφάλεια με το πού είναι τα όρια μας και να θέσουμε εκείνα τα όρια προκειμένου να οδηγηθούμε σε επόμενα βήματα. Αυτό είναι θέμα marketing, αυτό είναι θέμα τεχνικής υποστήριξης, το οποίο θα κληθώ και θα σας απαντήσω στην επόμενη φορά που θα είμαστε μαζί. Σιγά σιγά θα χτίσετε εμπειρίες και για τις περισσότερες εκ των απορριών θα μπορείτε να ανταποκρίνεστε. Μην δείξετε προς Θεού ότι γνωρίζετε τα πάντα και ότι προσπαθείτε να απαντήσετε τα πάντα. Αυτό είναι μέγα λάθος στον κόσμο των πωλήσεων. Ειδικά
πλέον στην δεκαετία την οποία είμαστε έχουμε ξεφύγει από το μοντέλο του παραδοσιακού πολιτή και έχουμε πάει προς ένα μοντέλο μηχανικού πωλήσεων σε οποιαδήποτε κατηγορία. Είτε αυτή η κατηγορία είναι κομμώσεις, είτε είναι ξενοδοχεία, είτε είναι πληροφορική, είτε είναι οτιδήποτε πραγματικά, είτε είναι λιανική, σε ρούχα και οτιδήποτε. Πάμε σε ένα μοντέλο μηχανικού πωλήσεων, το οποίο ναι, φέρει καλύτερα αποτελέσματα, αλλά πρέπει εκεί να φροντίσετε να κρατήσετε τις ισορροπίες. Γιατί αλλιώς μπορείτε να πέσετε στα ίδια τα αλληλεκτικά σας σφάλματα. Ως προς τους τύπους πώλησης τώρα, έχουμε πώληση προς τον τελικό καταναλωτή, έχουμε πώληση πρώτης ύλης ή εμπορεύματος, έχουμε πώληση υπηρεσιών και έχουμε και τη νέα προσθήκη της διαδικτυακής πώλησης. Λοιπόν, Παναγιώτα, συγγνώμη για την παρέμβαση, η εμπειρία λέει ότι το πρώτο πράγμα που κερδίζει τον δέκτη είναι η ειλικρίνεια. Νομίζω ότι δεν αντέκρουσα ποτέ αυτή την άποψη. Okay. Η ειλικρίνεια σαφέστατα είναι παράγοντας ο οποίος πρέπει να υφίσταται. Γεγονός είναι όμως ότι οι λέξεις που θα χρησιμοποιήσεις για να εκφέρεις αυτό το οποίο πρέπει να πεις πρέπει να είναι πάρα πολύ προσεγμένες. Ξέρετε, να πω κάτι ειλικρινές, Παναγιώτα, δεν έχουμε καθόλου στόκ στην αποθήκη. Τίποτα. Θα αργήσει πάρα πολύ να έρθει η παραγγελία σας. Θέλετε ωστόσο να παραγγείλετε? Νομίζω ότι έχετε χάσει ποσοστά πώλησης. Ναι, μεν ειλικρίνεια, αλλά όχι σε βαθμό που θα χάσουμε την πώληση. Προσεγμένα, εκφρασμένη. Κωνσταντίνα, η ολοκληρωτική ειλικρίνεια αποθεί πελάτη. Σωστή παρουσίαση της αλήθειας. Μου αρέσει η Δάφνη αυτό που έγραψες. Λοιπόν, τα πρώτα 30 δεύτερα με υποψήφιο πελάτη κρίνουν μια πώληση ως προς άβρα, Δημήτρη, ως προς γλώσσα σώματος και ως προς συνάφεια κουλτούρας μεταξύ των δύο αυτών ανθρώπων. Ναι, όχι όμως για όλες τις πωλήσεις. Λοιπόν, προσέξτε τώρα τι γίνεται εδώ, γιατί τα έγραψα αυτά που έγραψα εδώ, τους τύπους πώλησης. Διαφορετικές αρετές πρέπει να έχει ο πολιτής ανατύπο πώλησης. Έχουμε την πώληση προς τον τελικό καταναλωτή. Έχουμε και την πώληση πρώτης ύλης εμπορεύματος. Στην πώληση προς τελικό καταναλωτή, στις περισσότερες εξ αυτών, εμπλέκεται έντονα συναισθηματικά. Εμπλέκεται έντονα η συναισθηματική διαδικασία. Είτε αυτό είναι κατάστημα ρούχων, είτε είναι οτιδήποτε άλλο το οποίο θα πάει προς τελική αγορά, μπορούμε εμείς με συγκεκριμένη χρήση φράσεων και συγκεκριμένη μεθοδολογία να επηρεάσουμε συναισθηματικά αυτόν τον πελάτη προκειμένου να προβεί στην τελική αγορά. Εδώ ναι, το ευχάριστο είναι ότι υπάρχουν τεχνικές. Υπάρχουν τεχνικές προκειμένου να επηρεάσετε αυτόν τον πελάτη. Είναι αυτές οι οποίες σας είπα με τη μεθοδολογία του NLP, με τη μεθοδολογία του spin selling, με τη μεθοδολογία του neuromarketing. Όμως, στην πώληση πρώτης ύλης ή εμπορεύματος δεν εμπλέκεται τόσο η συναισθηματική διαδικασία. Okay. Παραδείγματος χάρη, εάν πουλάτε ατσάλι, αν πουλάτε σίδερο, αν πουλάτε πρώτη ύλη νυφάδες πλαστικού, τα οποία μετά θα επεξεργαστεί ο επιχειρηματίας για να τα κάνει οτιδήποτε, να τα κάνει μπουκάλια πλαστικού. Εκεί πέρα άλλοι παράγοντες παίζουν ρόλο και όχι τόσο το αν μπορείτε να επηρεάσετε συναισθηματικά ή όχι αυτόν εδώ τον επιχειρηματία. Παίζουν ρόλο η χρόνη παράδοσης, εκεί πέρα πρέπει να επιχειρηματολογήσετε. Παίζει ρόλο το πόσο δυνατό στόκ αποθήκης έχετε ως προμηθευτές. Εκεί πρέπει να επιχειρηματολογήσετε ως επαγγελματίας. Παίζει ρόλο η τεχνολογία την οποία δίνετε. Παίζει ρόλο το service που μπορείτε να παρέχετε σε περίπτωση αρνητικών καταστάσεων. Παίζει ρόλο η τεχνογνωσία που μπορείτε να δώσετε σε αυτόν τον επιχειρηματία. Και φυσικά παίζουν ρόλο και οι τρόποι πληρωμής και οι όροι πληρωμής. Okay. Άρα, ναι μεν πωλήσεις, αλλά διαφοροποιούνται ανάλογα με τον κλάδο τον οποίο εγώ δραστηριοποιούμαι. Okay. Επομένως, εδώ έχουμε να κάνουμε με άλλες
θα έλεγα, υποπεριπτώσεις στις οποίες θα πρέπει να δώσουμε έμφαση. Εδώ έχουμε να κάνουμε με άλλες υποπεριπτώσεις στις οποίες πρέπει να δώσουμε έμφαση. Η πώληση υπηρεσιών δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να είναι προς τον τελικό καταναλωτή η πρώτη ύλης. Ωστόσο, την γράφω ως διαφορετικό τύπο πώλησης. Και αυτό γιατί? Τι αντικειμενικό μειονέκτημα έχει η πώληση υπηρεσιών? Δεν έχουμε απτό προϊόν μπροστά μας. Δεν υπάρχει υλικό στοιχείο, όπως πολύ σωστά γράφεις, Δάφνη. Δεν υπάρχει αντικείμενο. Ναι, φυσικά, όπως λέει η Παναγιώτα. Αυτό από μόνο του αποτελεί ισχυρό μειονέκτημα σε όλους εσάς που έχετε αποφασίσει να δραστηριοποιείτε σε αυτό το χώρο. Τώρα, έχουμε το εξής, θα έλεγα, κακό, Παναγιώτα. Δεν μπορεί να κρίνει κάποιος αν είσαι καλός, πολύ απλά γιατί δεν έχει δοκιμάσει την υπηρεσία σου. Έτσι δεν είναι? Χωρίζω τις υπηρεσίες και θα πω ότι υπάρχουν οι υπηρεσίες που αγοράζουμε επειδή είναι ανάγκη και οι υπηρεσίες που αγοράζουμε επειδή είναι επένδυση. Ποια από τα δύο μοντέλα υπηρεσίας θεωρούμε ότι είναι πιο δύσκολο, έτσι όπως το ακούτε? Υπηρεσίες που αγοράζουμε ως ανάγκη και υπηρεσίες που αγοράζουμε ως επένδυση, είτε για τον εαυτό μας είτε για οτιδήποτε άλλο. Ποιο θεωρείται πιο δύσκολο? Σαφέστατα το επένδυση. Ανάγκη είναι η υγεία. Οι γιατροί είναι οι καλύτεροι πολιτές? Δεν νομίζω. Έτσι δεν είναι? Ελπίζω να μην έχουμε γιατρούς ανάμεσά μας. Αλλά και να έχουμε, θεωρώ ότι δεν είναι καλύτεροι πολιτές. Αλλά από τη στιγμή που διαχειρίζονται τον χώρο της υπηρεσίας, ο οποίος είναι ανάγκη, θεωρώ ότι το ποσοστό, το closing rate που έχουν στον χώρο των πωλήσεων, σαφέστατα, ναι, είναι πάρα πολύ καλό. Λοιπόν, άρα, το πρώτο πράγμα που πρέπει εσείς να κατασταλάξετε για το προϊόν ή την υπηρεσία σας είναι αν είναι ανάγκη ή αν είναι επένδυση. Θα δούμε στη συνέχεια τεχνικές για να κάνετε κάτι τέτοιο. Αν είναι επένδυση, πρέπει να φέρετε τον πελάτη στην κατάσταση του να σκεφτεί πώς θα νιώθει και πώς θα είναι αφού του παρασχεθεί αυτή η υπηρεσία, και στην ανάγκη θα πρέπει να το φέρετε στην κατάσταση, ναι, μεν του πώς είναι εδώ και πώς θα είναι, αλλά του να πει ότι γιατρεύτηκε το πρόβλημά μου, όποιο και αν ήταν αυτό, γιατρεύτηκε αυτή η ανάγκη μου. Αυτό ήθελε. Η παχυσαρκία πρέπει να διορθωθεί. Δείχνουν λοιπόν αντιφάσεις, αντίθετες εικόνες στην τηλεόραση, δείχνουν αντίθετες εικόνες στο διαδίκτυο πριν και μετά. Αυτό εδώ που βλέπετε είναι τεχνική νευρομάρκετινγκ, το πριν και μετά. Δείχνουμε δύο αντίθετες εικόνες για να νιώσουμε και να δούμε το πώς θα είναι το μετά. Προσπαθούμε να το κάνουμε αυτό με οποιοδήποτε τρόπο. Άρα μπαίνει σημαντικά η εικόνα, το βίντεο και πιθανόν multimedia υλικό. Δεν μπορείτε σε αρκετά προϊόντα να δώσετε υπηρεσία χωρίς να δώσετε οπτική εικόνα. Πρέπει να χτυπήσετε σε αυτόν τον πελάτη σε διαφορετικές αισθήσεις. Ακοή, όραση, κιναίσθηση, ίσως, στην υπηρεσία βέβαια η κιναίσθηση εκλείπει, και ό,τι άλλο μπορείτε. Okay. Όσο δυνατόν σε περισσότερες αισθήσεις. Το παράδειγμα της συναισθηματικής διαχείρισης του πελάτη που μου το ζήτησε ένας από εσάς, θα σας ζητήσω ένα συγγνώμη, δεν θα μπορέσω να το αναπτύξω σε αυτό το στάδιο γιατί δεν το έχω οργανωμένο σε αυτή την παρουσίαση. Ωστόσο, θα ήταν χαρά μου αν μου το τοποθετήσετε ως απορία είτε στο Facebook site της IQ Studies, το facebook.com/IQ Studies, είτε στο Twitter είτε οπουδήποτε αλλού, προκειμένου να βρω ένα αντίστοιχο βίντεο στο YouTube να μπορέσω να σας το δώσω. Θα ήταν χαρά μου να γίνει κάτι τέτοιο. Τώρα, νέος τύπος που μπαίνει μέσα στο παιχνίδι ισχυρά είναι και η διαδικτυακή πώληση. Στη διαδικτυακή πώληση δεν έχουμε την άμεση επαφή με τους δέκτες και πρέπει να προσέξουμε πάρα πολύ με τον τρόπο που αντιλαμβάνεται ο πελάτης το προϊόν μας.
Ήθελα να βάλω αυτό το τύπο πώλησης γιατί μπαίνει ολοένα και περισσότερο στις ζωές μας και πρέπει εμείς να ξέρουμε πώς θα αντιμετωπίσουμε τέτοιου είδους καταστάσεις. Ανάλογα με τα κοινά που έχουμε να κάνουμε, ανάλογα με το προϊόν που έχουμε να κάνουμε. Παραδείγματος χάρη, στις γυναίκες, στη διαδικτυακή πώληση, στα websites τα οποία έχουμε, επενδύουμε κυρίως στα ωφέλη χρήσης αυτού του προϊόντος, αυτής της υπηρεσίας. Στους άντρες επενδύουμε κυρίως στα χαρακτηριστικά αυτού του προϊόντος ή αυτής της υπηρεσίας. Ανάλογα λοιπόν με το target group, καθόμαστε και γράφουμε τον επικοινωνιακό μας κώδικα. Σε αυτό το σημείο να σας πω είναι 3 και 20. Λογικά η εκπαίδευσή μας, λόγω του ότι τα εισαγωγικά κρατήσαν λίγο παραπάνω από ό,τι θα έπρεπε, θα κρατήσει μέχρι τις 4 παρατέταρτο. Οπότε θα κλέψω ένα τέταρτο από τη ζωή σας. Για όσους εσάς επαναλαμβάνω ότι δυστυχώς δεν μπορείτε να το παρακολουθήσετε γιατί θα τύχουν έχετε κάποιες επαγγελματικές υποχρεώσεις ή άλλες υποχρεώσεις, να γνωρίζετε ότι θα λάβετε το σχετικό recording. Πάω τώρα στους τρόπους προσέγγισης του πελάτη. Οι τρόποι προσέγγισης του πελάτη, όπως σας είχα πει και πριν, ήταν πάντα ίδιοι, δεν αλλάξαν. Αυτοί είναι και πιθανόν αυτοί και θα είναι και μελλοντικά. Έχουμε βέβαια και την προσθήκη της διαδικτυακής πώλησης, συμφωνώ, η οποία υπήρχε και τότε, απλά δεν μιλούσε τόσο όσο τώρα. Έχουμε την τηλεφωνική πώληση, έχουμε την πώληση face to face, κατά πρόσωπο, είτε ένας προς έναν, είτε ένας προς πολλούς. Και έχουμε και την διαδικτυακή πώληση. Πάλι εδώ λέω ότι διαφορετικός είναι ο επικοινωνιακός κώδικας που πρέπει εγώ να χρησιμοποιήσω ανάλογα με τον τρόπο που προσεγγίζω εγώ το πελατολόγιο μου. Ας τα δούμε λίγο ένα-ένα. Στην τηλεφωνική πώληση πρέπει να αποδεχτούμε ότι δεν είναι δυνατόν να γνωρίζει ο δέκτης του τηλεφώνου από το αν εμείς παίρνουμε τηλέφωνο από ένα γραφείο 5 τετραγωνικών μέτρων με ένα παλιό τηλέφωνο και με ένα παλιό γραφείο χωρίς υπολογιστή σε ένα αραχνιασμένο μέρος, ή αν παίρνουμε τηλέφωνο από ένα γραφείο 100 τετραγωνικών με την τελευταία τεχνολογία σε υπολογιστή, με τις καλύτερες τηλεπικοινωνιακές λύσεις και είμαστε ντυμένοι με την καλύτερη επωνυμία. Δεν είναι δυνατόν να το γνωρίζει αυτό το πράγμα. Τι περνάει μέσα από το τηλέφωνο? Τι περνάει μέσα από το τηλέφωνο? Γράψτε μου. Ένα πράγμα μόνο περνάει. Είναι πάρα πολύ απλό. Είναι εξαιρετικά απλό. Περνάει η ίδια η φωνή πρώτα απ' όλα, Δάφνη. Περνάει πρώτα απ' όλα η ίδια η φωνή. Πρέπει να αποδεχτούμε ότι η φωνή είναι αυτή η οποία θα ορίσει την έκβαση μιας συζήτησης. Αρκεί να της δοθεί σύστημα και αρκεί να προσέξει αυτός ο άνθρωπος, ο οποίος επικοινωνεί μέσω τηλεφώνου, να μιλήσει με το αρμόδιο πρόσωπο για τα προϊόντα και την υπηρεσία που έχει να δώσει. Άρα, ως προς το σύστημα. Εδώ επενδύουμε πάρα πολύ με role plays, τα οποία κάνουμε στο ολοκληρωμένο σεμινάριο, τα οποία θεωρώ ότι δίνουν και την καλύτερη δυνατή εμπειρία. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να αναπτύξουμε τεχνικές προκειμένου να προσπεράσουμε ή να παρακάμψουμε το λεγόμενο doorkeeper, ο οποίος είναι αυτός που είναι και το αρχικό φίλτρο για να περάσει το τηλέφωνό μας προς τον άνθρωπο που αποφασίζει. Μιλάω κυρίως για business to business προσέγγιση, δεν ασχολούμαι με τον τομέα της τηλεφωνικής πώλησης προς σπίτια, διότι δεν συμφωνώ με αυτόν. Όσο περίεργο και να ακούγεται, θεωρώ ότι αυτό από μόνο του αποτελεί αρνητική, θα έλεγα, στάση του δέκτη του τηλεφωνήματος, αν τηλεφωνούμε σε οικίες. Λοιπόν, μιλάω για την επιχειρηματική προσέγγιση. Ο πρώτος στόχος είναι το να προσπεράσουμε τον doorkeeper. Υπάρχουν συγκεκριμένες τεχνικές τις οποίες μπορούμε να προσπεράσουμε τον doorkeeper. Πολύ απλά, στον doorkeeper απλά θέλουμε να
Από τον doorkeeper θέλουμε να πάρουμε το όνομα του υπεύθυνου και θέλουμε να πάμε ένα σκαλί πιο κάτω να διεισδύσουμε πιο πολύ σε μια επιχείρηση. Το να λέμε λοιπόν ονοματεπώνυμα, το να λέμε ιδιότητες και να λέμε λόγους που πήρα το τηλέφωνο, ίσως σε αυτό το στάδιο να μην χρειάζεται τόσο. Πρέπει να δουλέψουμε λοιπόν εδώ τον τρόπο επικοινωνίας μας για να φτάσουμε στο επόμενο πρόσωπο, το οποίο είναι ο decision maker. Εάν πάρουμε την επαφή για το επόμενο step, το οποίο είναι ο decision maker, εδώ πρέπει να επιβεβαιώσουμε ότι πραγματικά μιλάμε με τον άνθρωπο που θέλουμε και πρέπει να ακολουθήσουμε ένα μοντέλο ανοιχτών προς κλειστών ερωτήσεων, προκειμένου να μπορέσουμε και να αντλήσουμε πληροφορίες για μια υπάρχουσα κατάσταση και να μπορέσουμε να ορίσουμε τις επόμενες ενέργειές μας. Το μυστικό του τηλεφώνου, που δυστυχώς για τις περισσότερες εταιρείες εκεί έξω δεν βλέπω να γίνεται, είναι η διαδραστικότητα. Okay. Διαδραστικότητα ως προς το σύστημα. Στο κλείσιμο δε του τηλεφώνου πρέπει οπωσδήποτε να μπορέσουμε να ορίσουμε ένα επόμενο βήμα. Το επόμενο βήμα δεν είναι κατά ανάγκη πώληση. Το επόμενο βήμα μπορεί να είναι αποστολή πληροφοριών. Το επόμενο βήμα μπορεί να είναι παραπομπή προς το website μας. Το επόμενο βήμα μπορεί να είναι στοιχεία αυτού του ανθρώπου για να καταγραφεί σε λίστες τις οποίες μετά θα επικοινωνήσουμε μαζί τους. Πρέπει να ξέρουμε εκ των προτέρων ποιο είναι το επόμενο βήμα. Η τηλεφωνική πώληση, λίγο ως πολύ, γίνεται σε όλους τους τομείς. Έτσι δεν είναι? Σε όλους τους τομείς. Δεν μιλάω για το telesales αποκλειστικά, το ότι γεια σας θα πάρετε αυτή τη σκούπα. Δεν μιλάω για αυτό το πράγμα. Okay. Λίγο ως πολύ, όσοι ασχολούνται με πωλήσεις θα σηκώσουν ένα τηλέφωνο για να δώσουν κάποια υπηρεσία ή να δώσουν ένα προϊόν. Γι' αυτό ακριβώς τον τομέα μιλάω. Τώρα, ως προς τα προσωπικά σας χαρακτηριστικά, πρέπει να προσέξετε πάρα πολύ το branding του ιδίου σας του εαυτού. Τι έχουμε να κάνουμε εδώ? Έχουμε να κάνουμε με τη χρειά της φωνής σας. Έχουμε να κάνουμε με την αυτοπεποίθηση που εκπέμπεται σε σχέση με την προσέγγισή σας και σε σχέση με τα προϊόντα και τις υπηρεσίες σας. Έχουμε να κάνουμε με την ενεργή ακρόασή σας, να ακούτε τι λέει ο πελάτης, ούτως ώστε να προσαρμόζετε αντίστοιχα τον τρόπο επικοινωνίας σας, και έχουμε να κάνουμε και με ένα μοντέλο ανοιχτών ερωτήσεων, τις οποίες μπορεί είτε σε επόμενη επικοινωνία, είτε στην ίδια επικοινωνία, αν δω ότι με χωράει, να τις γυρίσω σε κλειστές. Ποτέ, μα ποτέ, τηλεφωνικά δεν υποθέτουμε. Δεν υποθέτουμε. Άρα δεν είστε ικανοποιημένος με αυτό που έχετε κάνει. Άρα αυτή τη στιγμή συνεργάζεστε με άλλο προμηθευτή. Έτσι δεν είναι? Ευχαριστώ πολύ, γεια σας. Οδηγεί σε κλειστή απάντηση αυτό το πράγμα. Ποτέ, είναι λάθος. Αυτή η διαφάνεια και μόνο, πιστέψτε με, αποτελεί αφορμή για εκπαίδευση 6 ωρών, 4 με 6 ωρών τουλάχιστον, ως προς την τηλεφωνική μας προσέγγιση, διότι, ξαναλέω, εύκολα είναι όλα αυτά που ακούγονται, λογικά είναι όλα αυτά που ακούγονται, αλλά επειδή έχουμε να κάνουμε με ανθρώπινες συμπεριφορές, θα μπορέσετε να δείτε ότι σε πιθανά role plays κάνετε λεκτικά ασφαλματάκια, τα οποία πιθανόν να είναι η αιτία που θα οδηγήσει σε αρνητικές αντιδράσεις. Αυτό λοιπόν πρέπει να προσέξετε. Ωστόσο, μπορείτε και μόνοι σας να βελτιώσετε τον κώδικά σας. Ηχογραφήστε τον εαυτό σας. Ηχογραφήστε τον. Ναι. Ηχογραφήστε τον. Ναι. Ηχογραφήστε τον. Ακούστε τον. Είναι πάρα πολύ σημαντικά όλα αυτά. Για να δείτε τι λεκτικά σφάλματα κάνετε, τι επικοινωνιακά σφάλματα κάνετε, προκειμένου να μπορέσετε να τα αντιμετωπίσετε και να τα καταπολεμήσετε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το τηλέφωνο αποτελεί αφορμή είτε για συναντήσεις, επίσης one-to-one, είτε για συναντήσεις one-to-many ή οτιδήποτε άλλο. Τώρα, κάποιος από εσάς το έχει γράψει. Στην πώληση one-to-one έχουμε μία διαφοροποίηση. Έχουμε την παρουσία μας μπροστά στον δέκτη, βλέπει εμάς, έχουμε την άβρα μας, έχουμε την προσαρμογή της γλώσσας σώματός μας, έχουμε τη δυνατότητα να παρατηρήσουμε τη δική του γλώσσα σώματος. Καλό θα είναι να γνωρίζουμε το ποιον πελάτη έχουμε να δούμε, ώστε να προσαρμόζουμε όσο το δυνατόν μπορούμε
ανάλογα τον επικοινωνιακό μας κώδικα πριν αυτός μας δει. Είχα δει κάποτε μια συνέντευξη του Πίτερ Οικονομίδη, ο οποίος είχε πάει για συνέντευξη στον Steve Jobs τότε που εργάστηκε στην Apple, και ο άνθρωπος είπε πάρα πολύ απλά ότι έβαλα τζιν και σταράκια και μία φούτερ, αν θυμάμαι καλά, και πήγα έτσι να δώσω τη συνέντευξη, γιατί ήξερε την κουλτούρα της επιχείρησης της οποίας θα μπει. Εκείνη την ώρα ο άνθρωπος αυτός πούλησε τον εαυτό του αναλόγως. Εάν μπορείτε, στο μέτρο του εφικτού πάντα, να προσαρμόζετε τον εαυτό σας προς τον πελάτη σας, τότε έχετε περάσει κατά πολύ ένα μήνυμα το οποίο θα οδηγήσει προς την επιθυμητή έκβαση για εσάς. Σαφέστατα εννοείται ότι υπάρχουν και άλλες τεχνικές που ακόμα και να έχουμε διαφορετικό κώδικα ένδυσης, ενδυματολογικό κώδικα, μπορούμε πάλι να προσαρμόσουμε συμπεριφορά. Πρέπει να δείξω στον πελάτη μου και την κουλτούρα μου και τον τρόπο που σκέφτομαι, και πρέπει να μπορέσω να προσαρμόσω τη γλώσσα σώματός μου ή δυνατόν στη δική του γλώσσα σώματος και να φανεί ότι είμαστε συντονισμένοι. Για να τον οδηγήσουμε, τον πελάτη, πρέπει να τον συναντήσουμε. Οκ, προσέξτε το αυτό εδώ. Τώρα, είμαστε πλέον σε μια λογική πελατοκεντρικής φιλοσοφίας, αλλά με κάποιες ισορροπίες. Δεν πρέπει να φανεί ότι τα δίνουμε όλα για τον πελάτη. Κάτι τέτοιο θα ήταν λάθος και θα οδηγούσε σε δυσκολότερες πωλήσεις. Και είμαστε σε μια εποχή που καλώς ή κακώς πρέπει να έχουμε τεχνογνωσία. Το είπατε ήδη κάποιοι από εσάς για το προϊόν και την υπηρεσία. Πάλι όμως με μια ισορροπία. Δεν είναι δυνατόν να τα γνωρίζει κάποιος. Μπορούμε εμείς να ορίσουμε όλα αυτά. Μπορούμε να ορίσουμε τη διαδικασία στον πελάτη και να του πούμε, εγώ ήρθα εδώ για να κάνουμε την πρώτη γνωριμία και να δείτε το πού μπορεί να σας βοηθήσει η επιχείρησή μας. Από εδώ και μπρος για τις τεχνικές απορίες που μου ρωτάτε, η διαδικασία είναι να σας πάρει τηλέφωνο το τεχνικό τμήμα προκειμένου να δούμε το κατά πόσο μπορεί το προϊόν να ανταπεξέλθει στους δικούς σας στόχους. Διαδικασία. Έτσι δεν θα εκτεθείτε ως πωλήσεις. Από εκεί και πέρα, αυτό το οποίο θα σας κάνει να διαφέρετε από πιθανόν συναδέλφους σας είναι η αυτοπεποίθηση, η οποία εκπέμπεται, η ενεργή ακρόαση και οι ανοιχτές ερωτήσεις. Αυτοπεποίθηση πότε έχω? Αυτοπεποίθηση έχω είτε όταν γνωρίζω πάρα πολύ καλά το προϊόν και την υπηρεσία, είτε όταν δεν το γνωρίζω καθόλου. Λοιπόν, τότε έχω αυτοπεποίθηση. Οι ενδιάμεσες καταστάσεις είναι αυτές που αγχώνουν. Γεγονός είναι όμως ότι πρέπει να αισθανθείτε εσείς αυτοπεποίθηση με τη γνώση που έχετε αυτή τη στιγμή. Είτε όταν είστε νέος πολιτής και νέος σε μια εταιρεία, παρόλο που είστε έμπειρος σε μια πολιτής, είτε όταν το γνωρίζετε τα πάντα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Η ετυμολογία την οποία μου γράψετε, πολύ σωστά, να δω λίγο και ποιος από εσάς το έγραψε. Σμαρό. Λοιπόν, η ετυμολογία η οποία έγραψε, Σμαρό έγραψε ότι πολύ μεγάλη σημασία έχει και η ετυμολογία, ούτως ώστε να απαντήσουμε στο δέκτη. Ξέρεις από πού προκύπτει, Σμαρό? Προκύπτει από το πρώτο στάδιο, από την άσκηση που σου είπα. Ετυμολογία σημαίνει για έναν άνθρωπο των πωλήσεων ότι έχει κάνει τις ενέργειες τις πρώτες, έχει σκεφτεί την αγορά στόχο του, έχει σκεφτεί πιθανά πλεονεκτήματα, μειονεκτήματα της εταιρείας του κτλ. Και έχει δει η αγορά τι του λέει, και από εκεί και πέρα έχει αναπτύξει μία δεξαμενή, θα έλεγα, επιχειρημάτων που τα βγάζει κάθε φορά ανάλογα με τον τύπο πελατών. Γι' αυτό είπα να υπάρξει το πρώτο στάδιο. Γι' αυτόν ακριβώς τον τρόπο. Η ετυμολογία ουσιαστικά, ναι, είναι και δείκτης αυτοπεποίθησης. Κατά ψέματα, και δείκτης ότι δεν φοβάμαι να δείξω ποιο ακριβώς είναι το προϊόν. Η ενεργή ακρόαση, η οποία γράφω συνέχεια και στην τηλεφωνική κλήση και εδώ, είναι κάτι το οποίο επίσης ξεφεύγει από ανθρώπους που θέλουν να πουλήσουν προϊόν. Ενεργή ακρόαση σημαίνει ακούω τον δέκτη και προσαρμόζω αντίστοιχα τη δική μου συμπεριφορά. Αρκετοί στον χώρο των πωλήσεων κάνουν το λάθος να παρουσιάσουν μόνο τα προϊόντα τους χωρίς να σκεφτούν το αν εκείνη την ώρα της παρουσίασης έχουν το 100% της προσοχής του πελάτη τους. Κάτι τέτοιο είναι πιθανόν λάθος.
Στην policy one to many αποδεχόμαστε ότι δεν είναι δυνατόν να πιέσουμε τον πελάτη προς μια πολυσιακή απόφαση, προς μια καταναλωτική απόφαση εκείνη την ώρα. Okay. Αυτό το οποίο όμως πρέπει να φροντίσουμε εμείς να έχουμε είναι να έχουμε μια δομημένη παρουσίαση με μοντέλα όπως παραδείγματος χάρη το μοντέλο AIDA, Attention, Interest, Desire, Action, ούτως ώστε στο τέλος αυτής της παρουσίασης να καλέσουμε σε δράση, να καλέσουμε σε ενέργειες αυτό το κοινό. Ποιες μπορεί να είναι αυτές οι ενέργειες? Μπορεί να είναι τηλεφωνική κλήση, μπορεί να είναι συνάντηση one-to-one. Γεγονός είναι όμως ότι δεν μπορώ να επηρεάσω και να πιέσω συναισθηματικά αυτόν τον άνθρωπο εκείνη την ώρα, γιατί έχω να κάνω με ένα ευρύ κοινό στο μέτρο που θα ήθελα, προκειμένου να καταναλώσει άμεσα. Γι' αυτό τον λόγο, καλό θα είναι στις περισσότερες των περιπτώσεων να έχουμε μια τέτοια παρουσίαση ως δομή παρουσίασης, προκειμένου ναι μεν να του δίνουμε τη δυνατότητα να το αποσπάμε την προσοχή και να το κινούμε το ενδιαφέρον και την επιθυμία, αλλά έτσι δομημένη τους ώστε να προβεί σε μια τελική δράση. Okay. Επομένως, οπωσδήποτε πρέπει να υπάρχει ένα action σε οποιαδήποτε παρουσίαση. Δεν μπορούμε στο τέλος να μην έχουμε το action, γιατί κάτι τέτοιο θα μειώσει κατά πολύ τα ποσοστά ενδιαφέροντος των καταναλωτών. Και πάμε και στην πρόσφατη προσθήκη που είπαμε ότι είναι η διαδικτυακή πώληση. Εδώ δεν έχουμε να κάνουμε τόσο με τον ανθρώπινο παράγοντα, παρόλο που σε μερικά websites έχουμε δει ότι μπαίνει και ο ανθρώπινος παράγοντας. Δεν ξέρω, το έχετε δει, είστε σε ένα website και εκείνη την ώρα μέσω του online chat αντιλαμβάνεται ο πομπός ότι έχει έναν επισκέπτη και λέει «Καλησπέρα σας, θα μπορούσα να σας εξυπηρετήσω σε κάτι» μέσω chat. Okay. Αν χρειαστείτε τη βοήθειά μου μπορείτε να μου ρωτήσετε εδώ ή οτιδήποτε τέτοιο. Υπάρχουν αυτές οι υπηρεσίες, δεν είναι για όλα τα προϊόντα, δεν είναι για όλες τις υπηρεσίες, εξαρτάται από το πόσο ώριμος είναι ο πελάτης σε σχέση με το προϊόν ή την υπηρεσία μας. Αν είναι ώριμος, δεν θα αισθανθεί απειλή, δεν θα φοβηθεί και θα διατυπώσει αυτά που θέλει. Εάν όμως αισθανθεί απειλή, πιθανόν να είναι η αιτία που θα φύγει και κατευθείαν από το site σας. Οπότε πρέπει να προσέξετε λίγο σε ποιο στάδιο ακριβώς βρίσκεται το πελάτη σας προκειμένου να χρησιμοποιήσετε λύσεις όπως το online chat. Πάω τώρα σε πιο απλούς κώδικες επικοινωνίας. Έχουμε να κάνουμε με κοινό, το οποίο κοινό θέλουμε να οδηγηθεί σε συγκεκριμένη συμπεριφορά και είτε αυτή είναι απευθείας αγοραστική ή καταναλωτική ενέργεια πάνω στο site μας, είτε είναι το να μας αφήσει τα στοιχεία του για να επικοινωνούμε μελλοντικά μαζί του δίνοντάς του πληροφορίες, είτε είναι το να του δώσουμε πληροφορίες πάνω στο website μας. Ανάλογα πρέπει να μιλήσει το website μας. Ξεχάστε τη μορφή της διαδικτυακής παρουσίας ως προς ένα διαφημιστικό φυλάδιο επιχείρησης. Ξεχάστε το αυτό. Δεν υφίσταται πλέον. Είναι ένας δυναμικός οργανισμός, η διαδικτυακή σας παρουσία, ένας ζωντανός οργανισμός και έτσι πρέπει να του συμπεριφερθείτε ανάλογα με το κοινό το οποίο έχετε να κάνετε. Τώρα, θα πει κάποιος, ωραία, αυτή τη στιγμή έχουμε σεμινάριο πωλήσεων όμως. Τι δουλειά έχω εγώ με το website της επιχείρησης? Αυτή η αντιμετώπιση που βλέπουμε μπροστά μας είναι κυρίως για τους μικροεπιχειρηματίες, οι οποίοι μικροεπιχειρηματίες θέλουν να διαχειριστούν οι ίδιοι και την διαδικτυακή τους παρουσία. Ωστόσο, και οι εκπρόσωποι των πωλήσεων πρέπει να καταλάβουν ότι πλέον τα περισσότερα website, και γιατί όχι και το δικό τους, έχει τις πληροφορίες που χρειάζονται με τον τρόπο που χρειάζονται, προκειμένου να δείξουμε στον πελάτη τις πληροφορίες που θέλει. Άρα δεν χρειάζεται να βγάζετε χαρτάκια και στυλό και organizers, τίποτα άλλο, στον πελάτη σας, δείχνοντας ίσως και ένα πιο ερασιτεχνικό πρόσωπο. Μπορείτε να μπαίνετε στο website της εταιρείας και είτε να κατεβάζετε αυτές τις πληροφορίες, είτε να του δείχνετε στην αντίστοιχη σελίδα το τι έχετε να του πείτε ως προς το προϊόν και την υπηρεσία σας και να του αναπτύξετε αντίστοιχα τα επιχειρήματά σας. Πρέπει να το κάνετε να πλοηγηθεί στο website σας, γιατί μόνο έτσι θα αυξήσετε το ενδιαφέρον που έχει για εσάς.
Τώρα, κατά τη διαδικασία των πωλήσεων, είναι κομβικής σημασίας να ορίσουμε ένα πρωτόκολλο επικοινωνίας. Τι εννοώ όταν λέω πρωτόκολλο επικοινωνίας? Πρέπει ο πελάτης να καταλάβει την διαδικασία την οποία θα λάβει η χώρα κατά τη συναλλαγή του μαζί μας. Πρώτα θα έρθουμε στο σπίτι μας, να δούμε τους χώρους σας, να δούμε ακριβώς τη διαρρύθμιση της οικίας σας. Έπειτα από αυτό θα σας κάνουμε κάποιες προτάσεις διακόσμησης προκειμένου να δείτε το πώς ακριβώς τα έπιπλά μας μπορούν να φανούν, μπορούν να καθίσουν στον χώρο τον οποίο είστε. Θα μας πείτε και εσείς τη γνώμη σας, ούτως ώστε να τα προσαρμόσουμε και μετά από αυτό το στάδιο θα σας κάνουμε την οικονομική μας προσφορά. Δεν θα σας κάνουμε οικονομική προσφορά εάν δεν κατασταλάξουμε στα πρώτα βήματα. Αφού μας πείτε εσείς το ποσό το οποίο διαθέτετε, θα προσπαθήσουμε να κουμπώσουμε, να προσαρμόσουμε την οικονομική μας προσφορά στα δεδομένα τα οποία έχετε κατά νου. Είμαστε εντάξει με αυτό, κύριε πελάτα? Είμαστε εντάξει. Έχουμε πάρει πρώτο ναι. Καλό είναι να ορίσουμε πρωτόκολλο επικοινωνίας, ούτως ώστε κάθε φορά να ξέρει ο πελάτης το στάδιο το οποίο βρισκόμαστε και να μας δίνει ουσιαστικά μικρά ναι τα οποία θα οδηγούν προς την πώληση. Αν ο πελάτης δεχτεί να ακολουθήσει αυτό το πρωτόκολλο επικοινωνίας μαζί μας, σημαίνει ότι ακολουθεί τη ροή του παιχνιδιού που εμείς ορίσαμε και πιθανότατα θα έρθει προς τα εμάς. Εάν ο πελάτης δώσει αντίρρηση για κάτι το οποίο συνέβη κατά τη διαδικασία επικοινωνίας μας, εμείς θα αναφερθούμε σε αυτό το πρωτόκολλο και θα του πούμε «Μα δεν σας έδωσα οικονομική προσφορά γιατί πρώτα σας είπα ότι πρέπει να περάσουμε από εσάς». Δεν περάσαμε από εσάς, περάσαμε. Όχι, οκ. Πρώτα πρέπει να γίνει αυτό το βήμα. Πρέπει να το κάνετε. Οκ. Εάν τυχόν εσείς εκτεθείτε ως προς το πρωτόκολλο, τότε πάλι εσείς έχετε πρόβλημα. Πρέπει να προσπαθείτε να το τηρείτε σε οποιαδήποτε ενέργειά σας. Τώρα, γνωρίζω ότι το πρωτόκολλο επικοινωνίας δεν είναι δυνατόν να τηρηθεί γραπτά σε οποιαδήποτε περίπτωση και σε οποιαδήποτε πώληση. Ωστόσο, στην πιο πρόχειρη μορφή του θα έλεγα ότι πρέπει να το πείτε προφορικά. Στην πιο, θα έλεγα, προτινόμενη κατά μία μορφή του θα ήταν έπειτα από συνάντηση, βέβαια αυτό εξαρτάται για το προϊόν που έχετε, έπειτα από συνάντηση με τον πελάτη σας να του πείτε σε ένα χαρτί, σε ένα email τα 3-4 βήματα τα οποία θα ακολουθήσετε έπειτα από την επικοινωνία σας. Και στην πιο επίσημη μορφή του αυτό μπορεί να είναι είτε επίσημη οικονομοτεχνική προσφορά είτε σύμβαση συνεργασίας. Αγγελική, χαιρετώ. Θυμίζω ότι θα λάβετε και το βίντεο του σεμιναρίου ούτως ώστε να δείτε το εναπομένον κομμάτι. Οπότε καλή συνέχεια. Στη διαδικασία πωλήσεων, αυτό το οποίο θέλω να κάνω εγώ είναι από το σημείο neutral να πάω προς το σημείο ναι τον πελάτη. Από το ουδέτερο σημείο να πάω προς το σημείο ναι. Εσείς έχετε την εμπειρία, όχι εγώ, για το προϊόν και την υπηρεσία σας. Δείτε λίγο πώς είχατε επιτυχημένες πωλήσεις. Πότε είχατε, υπό ποιες συνθήκες είχατε επιτυχημένες πωλήσεις και ποια είναι τα βήματα που ακολουθήσατε σε εκείνη τη χρονική στιγμή. Αυτό θα λειτουργήσει μαγικά για εσάς και θα μπορέσει να σας κάνει να δείτε ότι υπήρχε μία κοινή ακολουθία ενεργειών προκειμένου να φτάσετε στο ποθητό αποτέλεσμα. Εάν λοιπόν από το σημείο που είναι το ουδέτερο μέχρι το σημείο ναι, δείτε ποιες είναι αυτές οι ενέργειες, εντοπίσετε ποιες είναι αυτές οι ενέργειες που κάνατε, θα δείτε ότι αυτά εδώ είναι τα ενδιάμεσα στάδια που θα πρέπει να κατακτάτε κάθε φορά κατά την επικοινωνία σας με τον πελάτη. Σπάστε την πώλησή σας, επιμερίστε την πώλησή σας σε βήματα. Εάν ο πελάτης σας ακολουθεί σε αυτά τα βήματα, πολύ απλά αυτό σημαίνει ότι οδεύετε προς τη σωστή κατεύθυνση. Έτσι δεν είναι? Άρα δείτε λίγο τι έχετε κάνει επιτυχημένα, πώς, υπό ποιες συνθήκες και προσπαθήστε να ακολουθήσετε αυτές εδώ τις ενέργειες έτσι όπως τις έχετε δει σύμφωνα με την εμπειρία σας.
Παρ' όλα αυτά πρέπει να προσέξουμε και κάποιες παγίδες πώλησης οι οποίες υπάρχουν, οι οποίες έχουν ως εξής: ευκολίες πληρωμής. Σαφέστατα βλέπετε ένα μοντέλο 10 δόσεις, 20 δόσεις, 30 δόσεις, 40 δόσεις, οτιδήποτε τέτοιο. Αυτό όμως πρέπει να προσέξετε να σας έχει δοθεί ως εταιρική γραμμή, διότι μπορεί να κοστίσει στην ταμιακή ροή της επιχείρησής σας και παρόλο που θα έχετε επιτυχημένες πωλήσεις, γιατί λογικά λόγω των ευκολιών πληρωμής, επειδή θα μειώσω το ρίσκο για τον πελάτη και επειδή θα μειώσω τον πόνο για τον πελάτη, θα έχω καλύτερες πωλήσεις, δεν θα έχω όμως ταμιακή ροή. Αν εξαρτώμαι εγώ από προμήθεια του προϊόντος, αν εξαρτώμαι από προμηθευτές, θα έχω πωλήσεις και δεν θα μπορώ να ανταπεξέλθω οικονομικά στους προμηθευτές μου. Άρα είμαι καταδικασμένος να κλείσω. Okay. Προσέξτε λοιπόν κάθε φορά το πώς εσείς λειτουργείτε ως προς τις ευκολίες πληρωμής. Ναι, αλλά ως ένα σημείο. Η ταμιακή ροή γενικότερα αποτελεί μεγάλο πρόβλημα και σας είπα μάλιστα και ένα μεγάλο μυστικό. Ειδικά όταν εξαρτάστε από προμήθεια των προϊόντων από τρίτους. Okay. Η ταμιακή ροή είναι αυτή που θα πρέπει να διασφαλίσετε σε κάθε σημείο της επιχείρησής σας. Και εδώ να σας πω κάτι το οποίο κάνει, να μην το πω για εσάς, κάνει αρκετά λάθος σε αγορά πολλές φορές. Το μυστικό μακροπρόθεσμης βιωσιμότητας μίας επιχείρησης είναι η ταμιακή ροή. Πράγμα το οποίο σημαίνει ότι σε μερικές περιπτώσεις πρέπει να πουλήσω έστω και με μικρότερο ή καθόλου κέρδος προκειμένου να έχω αυτή την ταμιακή ροή. Δεν πρέπει να μπω στη λάθος ενέργεια το ότι δεν πουλάω αν δεν έχω κέρδος, γιατί κάτι τέτοιο θα με παγώσει ως επιχείρηση και πιθανόν να με βγάλει από την ίδια την αγορά, κάτι που είναι τεράστιο λάθος. Προσέξτε το λοιπόν αγαπητοί μου, το cash flow είναι κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό και σημαίνει πολλές φορές ότι πρέπει να πουλήσω ακόμη και χωρίς κέρδος προκειμένου να μείνω ενεργός μέσα στην αγορά ως όνομα. Τρίτη παγίδα είναι ότι δεν πρέπει με τίποτα να αντιμετωπίζω τον πελάτη ως τσέπη και να τον βλέπω ως τσέπη. Εάν το αισθανθεί αυτό, δεν πρόκειται να καταναλώσει από εμάς, δεν πρόκειται να είναι αφοσιωμένος σε εμάς. Εάν νομίζουμε λοιπόν για τον οποιοδήποτε λόγο ότι το προϊόν ή η υπηρεσία μας δεν κάνει για αυτόν τον πελάτη, δεν το χρειάζεται σε αυτή τη χρονική στιγμή, τότε πρέπει είτε να μεταθέσουμε τη συνέχεια της συζήτησής μας σε μετέπειτα χρονική στιγμή, είτε να προσπαθήσουμε να τον κάνουμε influencer, γιατί αυτός ο πελάτης επηρεάζει γύρω του πρόσωπα και πράγματα και δεν υπάρχει λόγος να τον πιέσω εγώ στο ενδιάμεσο στάδιο να καταναλώσει από τη στιγμή που δεν πρόκειται. Έχει συμβεί αυτό γύρω σας, έτσι δεν είναι? Να προσπαθήσουν να σας πουλήσουν προϊόν που δεν θέλατε με τίποτα. Σε όλους μας έχει συμβεί, λίγο ως πολύ. Λάθος ενέργεια, δημιουργείται κακή εντύπωση για το ίδιο το brand, για την ίδια την επιχείρηση, λόγω αυτού του είδους της αντιμετώπισης. Τώρα, για ποιο λόγο αγοράζουν οι πελάτες? Για ποιες αιτίες αγοράζουν οι πελάτες? Οι πελάτες αγοράζουν πάντα είτε από φόβο, είτε από ανάγκη, είτε από ασφάλεια, όραμα, επένδυση, ανταγωνιστικότητα, αυτοβελτίωση, ψυχαγωγία, εγωισμός. Η Παναγιώτα λέει λόγω ανάγκης. Η ανάγκη δεν είναι κάτι το οποίο είναι πάντα αντιληπτό σε ένα πελάτη, Παναγιώτα. Έτσι δεν είναι? Το να πας σε μια αγορά και να της δώσεις το καλύτερο iPhone το οποίο υπάρχει και αυτή η αγορά αν δεν έχει ηλεκτρικό, θα καταλάβει τη χρησιμότητά του. Άρα, ναι, μπορεί να είναι και φαινομενική ανάγκη, μπορεί να είναι και φυσικά κάλυψη κάποιων παραπάνω ενεργειών. Η ανάγκη είναι πάρα πολύ σχετική, Δάφνη. Συμφωνώ. Αρκετές φορές λοιπόν, εμείς ως πολιτές την ανάγκη πρέπει να τη δημιουργήσουμε. Υπάρχει πριν την ανάγκη η αιτία. Έτσι δεν είναι?
Λοιπόν, εδώ πέρα λοιπόν, ακριβώς εδώ πρέπει να δείτε πού εντάσσεται το προϊόν, πού εντάσσεται η υπηρεσία σας για να επιχειρηματολογήσετε σε αυτές τις αιτίες. Ανάγκη, ως ανάγκη, απόλυτη, είναι σίγουρα η επικοινωνία, τροφή, νερό. Αυτά είναι ανάγκη. Εντάξει, αυτά είναι ανάγκη. Έτσι τα έχουμε πει αυτή τη στιγμή. Από εκεί και πέρα πρέπει να δούμε βαθύτερες αιτίες, ασφάλεια. Το να επενδύσουμε στην ασφάλεια για το organizer ίσως να μην είναι ο λόγος που θα το πάρει. Okay. Ίσως να μην είναι ο λόγος. Το να επενδύσουμε στα συστήματα συναγερμού για το φόβο ίσως να είναι ο λόγος που θα το πάρει. Θα έχετε δει τέτοιου είδους διαφημίσεις. Πρώτα δείχνει τον κλέφτη να μπαίνει στο σπίτι και μετά δείχνει το σύστημα συναγερμού. Γιατί μπαίνει μέσα στο φόβο του καθενός. Ο φόβος δε μάλιστα θεωρείται και από τις καλύτερες αιτίες. Okay. Επομένως, αυτό που μπορείτε να δείτε εσείς είναι για τα προϊόντα, για τις υπηρεσίες που έχετε Μαρία, πού μπορεί να ενταχθεί, σε ποια αιτία, σε ποιες αιτίες, όχι μόνο σε μία, μπορεί να ενταχθεί αυτό το προϊόν και αυτή η υπηρεσία, ούτως ώστε αυτό εδώ να το επικοινωνείτε μετά με τον πελάτη. Πρέπει να το επικοινωνείτε αυτό μετά με τον πελάτη για να αυξήσετε κατά πολύ τα ποσοστά αποδοχής της προσέγγισης σας. Δεν ξέρω ποιοι από εσάς είστε διοίκηση επιχειρήσεων, marketing, την πυραμίδα του Maslow, την έχετε δει μπροστά σας? Την έχετε ξαναδεί, την γνωρίζετε? Γράψτε μου λίγο για αυτό. Λοιπόν, η πυραμίδα του Maslow έχει ιεραρχήσει τις ανθρώπινες ανάγκες έτσι όπως αυτές λαμβάνουν χώρα κατά το Maslow. Μπορεί κάποιος να την αποδώσει πολυπίκυλα. Ο τρόπος με τον οποίο θα σας την δώσω εγώ είναι τέτοιος ο οποίος θα έλεγα συσχετίζεται με το σεμινάριο που κάνουμε σήμερα, που είναι το σεμινάριο πωλήσεων. Στην βάση της πυραμίδας του Maslow εννοείται ότι αντιλαμβανόμαστε ότι μπορούμε να απευθυνθούμε σε πολύ περισσότερο αριθμητικά κοινό. Άρα, εάν το προϊόν μας εντάσσεται σε αυτήν εδώ τη βάση, ναι, έχουμε μεγάλη αγορά και ίσως χαμηλότερα ποσοστά αντίστασης από το καταναλωτικό κοινό. Βλέπε ψωμί, νερό ή οτιδήποτε άλλο. Okay. Εδώ στη βάση η υπηρεσία, αν μιλάμε για υπηρεσία, είναι ανάγκη και αναντήρητα κάποιος θα προσπαθήσει να την αγοράσει. Καθώς ανεβαίνουμε βαθμίδες θα δούμε ότι απευθυνόμαστε όλο και σε λιγότερο κοινό και απευθυνόμαστε και σε λίγο πιο εξειδικευμένα θέματα. Όμως, αυτό που σίγουρα πρέπει να γνωρίζουμε είναι ότι αν έχουμε ένα προϊόν και μια υπηρεσία η οποία είναι σε αυτή τη βαθμίδα, αυτός ο άνθρωπος εδώ, αυτός ο καταναλωτής, θεωρεί δεδομένο ότι έχει καλύψει τις βαθμίδες που είναι από κάτω του. Επομένως, ναι, μπορούμε να μιλήσουμε για επίτευξη στόχων, μπορούμε να μιλήσουμε για σεβασμό, αλλά πρέπει να εκπέμπουμε την ασφάλεια αυτού του πελάτη ότι έχει ήδη τα από κάτω και πρέπει να ψυχανεμιστούμε το αν έχει τα ήδη από κάτω. Σε μια αγορά όπως της Ελλάδας που αυτή τη στιγμή τείνει να πάει πτωτικά γιατί έχουμε, θα έλεγα, μια δισκαμψία ως προς τις καταναλωτικές μας ενέργειες, λόγω φόβου, λόγω ανασφάλειας για το τι πρόκειται να γίνει, βλέπουμε ότι οι πελάτες όλο και περισσότερο κατεβαίνουν βαθμίδες. Άρα, ίσως να έπρεπε εμείς, αν το προϊόν μας ανήκει σε αυτή τη βαθμίδα, να χρησιμοποιήσουμε αντίστοιχα τον επικοινωνιακό μας κώδικα, ούτως ώστε ο πελάτης να το νιώσει σε αυτή τη βαθμίδα, προκειμένου να καταναλώσει από εμάς. Εάν ήμασταν σε μια κοινωνία η οποία ήταν άνετη οικονομικά, ανεπτυγμένη ως προς τον τρόπο που αντιλαμβάνεται το προϊόν μας, ίσως να μην έπρεπε να δώσουμε αυτή τη θέση στο προϊόν μας, ίσως να έπρεπε να δώσουμε αυτή τη θέση στο προϊόν μας. Έτσι όμως πρέπει να καταλάβουμε ότι απευθυνόμαστε και σε λιγότερο κοινό, αλλά απευθυνόμαστε και σε κοινό το οποίο θεωρεί ότι έχει εξυπηρετήσει όλα τα από κάτω. Okay. Τα καταναλωτικά προϊόντα όπως TV που είναι, τα καταναλωτικά προϊόντα, αν αυτά έχουν να κάνουν με τρόφιμο ή οτιδήποτε, είναι στη βάση. Μιλάμε για ευρύ κοινό, Δημήτρη.
Αυτό το οποίο επιφέρει, επειδή Δημήτρη γνωρίζω ότι ασχολείσαι, το internet marketing, είναι ότι πάει σε υψηλότερες βαθμίδες, διότι πιάνει πιο segmented κοινό, πιο τμήματοποιημένο κοινό, το οποίο ήδη έχεις γνωρίσει τις τεχνικές, το πώς μας βρίσκει, επειδή ενδιαφέρεται για εμάς. Εκεί πρέπει να φανούμε. Στις τηλεοράσεις, συνήθως, δεν μπορούμε να κάνουμε τμήματοποίησεις κοινού. Κάτι τέτοιο προσπαθούν να το κάνουν ανάλογα με τις ζώνες. Έτσι δεν είναι? Είναι η prime time, είναι γενικά πρωινή, μεσημεριανή, απογευματινή ώρα, όπου λογικά έχουν το αντίστοιχο κοινό. Προσπαθούν να το κάνουν με αυτό, ώστε να παίξουν τις αντίστοιχες διαφημίσεις. Γεγονός είναι όμως ότι τα περισσότερα προϊόντα, τα οποία είναι τηλεοπτικά προϊόντα, απευθύνονται στο ευρύ κοινό, ίσως να είναι στη χαμηλότερη βαθμίδα. Τώρα, ερχόμαστε στην εποχή μας. Ερχόμαστε σε αυτό που βιώνουμε όλοι εμείς και θέλουμε να βρούμε λύσεις, θέλουμε να βρούμε νέες επιλογές για την επιχείρησή μας, είτε νέους τρόπους αντιμετώπισης της κατάστασης που είναι εκεί έξω. Σας είχα πει πριν ότι η ταμιακή ροή είναι ό,τι πιο σημαντικό υπάρχει ακόμη και με λιγότερο κέρδος. Αυτή τη στιγμή, επειδή έχουμε έναν ασφαλή πελάτη, ο οποίος πελάτης πιθανόν να φοβάται να καταναλώσει, έχουμε έναν πρόσθετο λόγο που έχουμε κρίσει τις πωλήσεις, εκτός από την ίδια την οικονομική, θα έλεγα, δυσκολία που έχει ο καθένας από εμάς. Τι μπορούμε λοιπόν να κάνουμε σε αυτές τις περιπτώσεις ως επιχείρηση? Ένας τρόπος είναι να κάνουμε branding στο προϊόν. Να κάνουμε ένα προϊόν τόσο αναγνωρίσιμο, ούτως ώστε να μειώσουμε τις αντιστάσεις αυτού του ανθρώπου ως προς το προϊόν μας. Κάτι τέτοιο για μεγαλύτερες επιχειρήσεις ίσως να είναι πιο εύκολο, διότι υπάρχει τηλεόραση, υπάρχει το ραδιόφωνο ως μέσα προκειμένου να πετύχει κάτι τέτοιο. Κάτι τέτοιο με μικρομεσαίες επιχειρήσεις μπορεί να λειτουργήσει υπό άλλα κανάλια, όπως είναι γενικότερα ο χώρος του internet marketing, ειδικότερα το social media marketing, προκειμένου να κάνουμε πιο αναγνωρίσιμη την επιχείρησή μας. Θέλουμε λοιπόν και πρέπει να επικοινωνήσουμε την επιχείρησή μας μέσα από αυτά τα κανάλια, προκειμένου να γίνει πιο αναγνωρίσιμη και να μειώσουμε έτσι τις αντιστάσεις, επαναλαμβάνω, του καταναλωτή. Γιατί θεωρεί branded το προϊόν το οποίο δέχεται. Εξειδίκευση. Γίνετε εξειδικευμένοι. Εξειδικευτείτε σε κάτι συγκεκριμένο προκειμένου να αποκτήσετε μια ταμπέλα για αυτό. Υπάρχει ένα μικρό αγοραστικό κοινό για κάθε εξειδικευμένο άνθρωπο ή εξειδικευμένη επιχείρηση εκεί έξω. Φροντίστε να προβάλλετε αυτή την εξειδίκευσή σας προκειμένου να φτάσει αυτό το αγοραστικό κοινό σε εσάς και μην περιορίζεστε στα σύνορα τα οποία εργάζεστε σε πραγματικό χώρο. Okay. Το διαδίκτυο είναι εκεί για να σας βοηθήσει. Μπορεί για αρκετά προϊόντα να ταξιδέψει αυτή η εξειδίκευσή σας. Δοκιμάστε το. Καλλιέργεια δεσμών. Με τους πελάτες πρέπει να έχουμε μια σχέση εμπιστοσύνης. Το γνωρίζουμε όλοι αυτό. Okay. Προσέξτε σε κάθε βήμα το επικοινωνιακό στάδιο που είστε με τον πελάτη, γιατί αυτό είναι που θα ορίσει και την μετέπειτα σχέση σας μαζί του. Εάν ο πελάτης αισθανθεί ότι τον βελτιώνετε σε κάθε του ενέργεια και ότι τον βοηθάτε να κάνει και αυτός πελάτες κατά εξακολούθηση ή να βελτιωθεί γενικότερα ως άνθρωπος, θα συνεχίσει να είναι μαζί σας έστω και σε δύσκολους οικονομικά καιρούς. Αν το αισθανθεί αυτό, τότε θα είναι συνεχώς μαζί σας, επαναλαμβάνω, και σε πιο δύσκολες οικονομικές καταστάσεις. Προσέξτε μια ισορροπία σε αυτό το διάστημα. Μπορεί να ταιριάζετε με κάποιους, δεν αντιλέγω. Οκ. Οι πελάτες όμως δεν είναι φίλοι. Εάν φτάσετε τις σχέσεις και τους δεσμούς με τους πελάτες σε επίπεδο φιλίας, τότε πιθανόν αυτό να δημιουργήσει δύσκολες καταστάσεις, οι οποίες να είναι και παρεξηγήσεις, οι οποίες να είναι το να θέλετε να τους δώσετε μια ιδιαίτερη έκπτωση, την οποία να μην μπορείτε να τους δώσετε, γιατί πολύ απλά δεν γίνεται, ή να τους δώσετε πάρα πολύ χρόνο
στον οποίο πάρα πολύ χρόνο ουσιαστικά θα χάνετε χρήμα λόγω της φιλίας που κερδίσατε. Δεν λέω να μην κάνετε φίλους, να κάνετε φίλους. Απλά πρέπει να γνωρίζετε ότι υπάρχει αυτό το ρίσκο σε επιχειρηματικό επίπεδο όταν η καλλιέργεια δεσμών γίνεται φιλία. Και τέλος, σε οποιαδήποτε περίπτωση το cash flow, η ταμιακή ροή της επιχείρησης είναι πάρα πολύ σημαντική προκειμένου να οδηγηθούμε σε μακροπρόθεσμη βιωσιμότητά της. Αυτό μπορεί να σημαίνει ότι θα επιλέξω συμφωνίες οι οποίες μπορεί να μην με συμφέρουν οικονομικά, αλλά είναι πιο γρήγορα εκταμιεύσιμες σε αρκετές φορές και αυτό θα βοηθήσει να οξυγονωθεί η επιχείρηση μου. Και ερχόμαστε και στο τέλος της σημερινής παρουσίασης, παρουσιάζοντας σας μια ιδιαίτερη σημαντική διαφάνεια κατά την προσωπική μου άποψη, η οποία έχει να κάνει με τη διαδικασία βελτίωσης ή αυτοβελτίωσης. Φυσικά, Δημήτρη, υπάρχει συγκεκριμένο μάθημα για cash flow, υπάρχει συγκεκριμένο μάθημα για ταμιακή ροή, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντική. Αλλά ταμιακή ροή και σε σχέση με τη θεωρία και σε σχέση με το επικοινωνιακό θα πω, γιατί είναι δύο τα θέματα που έχουμε να αντιμετωπίσουμε στην ταμιακή ροή. Είναι ένα, το να προσέξω εγώ το τι ακριβώς και πώς κοστίζει στην επιχείρησή μου, αυτό είναι η θεωρία, και δεύτερον το πώς να το επικοινωνήσω όλο αυτό με τον πελάτη, γιατί ο πελάτης δεν ενδιαφέρεται για εμάς σε αυτή την παρούσα φάση και πρέπει εμείς να μπορέσουμε να κάνουμε το αντίστοιχο μοντέλο επικοινωνίας που να είναι αποδεκτό για αυτόν, προκειμένου και εμείς να επιζήσουμε με μακροπρόθεσμα. Πολύ ωραία ερώτηση, Δημήτρη, σε ευχαριστώ. Λοιπόν, έχουμε μια νέα πρόκληση, ένα νέο προϊόν, μια νέα εταιρεία στην οποία θα εργαστούμε, μια νέα υπηρεσία την οποία πρέπει να κάνουμε. Πώς την αντιμετωπίζουμε, ούτως ώστε να γίνει πιο γρήγορα αφομοιώσιμη από εμάς και πιο γρήγορα μετά να οδηγηθούμε σε αντίστοιχες ενέργειες. Πρώτα, πρέπει να φροντίσουμε να μάθουμε αυτό το προϊόν, να εκπαιδευτούμε γι' αυτό. Αφού εκπαιδευτούμε, πρέπει να κατανοήσουμε πραγματικά το λόγο ύπαρξής του και το λόγο αναγκαιότητάς του. Εμείς θα το κάνουμε πρώτοι, όχι ο πελάτης μας. Εμείς, προσέξτε το αυτό, πρέπει να το δοκιμάσουμε για να πιστούμε. Πρέπει να εφαρμόσουμε αυτό το προϊόν και να δούμε τι κάνει και τι δεν κάνει. Οκ, να σας πω ένα μικρό μυστικό. Πιθανό να μην κάνει και όσα λέει. Πιθανό να μην κάνει όσα λέει. Συμφωνώ σε αυτό. Πιθανό να μην είναι τόσο τέλειο όσο περιγράφηκε από το σύστημα marketing, από το τμήμα marketing. Αυτό όμως που πρέπει εμείς να προσέξουμε ως επαγγελματίες είναι το πώς μπορούμε εμείς να προσαρμόσουμε αυτό το προϊόν στην κουλτούρα της αγοράς και στην αντιληπτική ικανότητα της αγοράς την οποία είμαστε, γιατί καλώς ή κακώς σε αυτήν την αγορά πρέπει να το πουλήσουμε, έτσι έχουμε αποφασίσει. Και πώς μπορούμε εμείς να το βελτιστοποιήσουμε σύμφωνα με τα θέλω αυτής της αγοράς. Πιθανόν να χρειαστεί να το αλλάξουμε χρώμα. Πιθανόν να χρειαστεί να το αλλάξουμε συσκευασία. Πιθανόν να χρειαστεί να το αλλάξουμε κανάλι διανομής. Ναι, Γιώργο, όλα αυτά είναι marketing. Δεν αντιλέγω. Σας είπα όμως και πριν ότι το 80% των ελληνικών επιχειρήσεων εκεί έξω, καλώς ή κακώς, δεν έχουν τμήμα marketing και καλούμαστε εμείς ως τμήμα πωλήσεων να έχουμε ανοιχτά αυτιά και να δούμε αυτά τα προβλήματα για να προλάβουμε καταστάσεις. Σαφέστατα. Καλώς ή κακώς λοιπόν μπαίνει και το στοιχείο του marketing στις ίδιες τις πωλήσεις, αρκεί να έχουν ανοιχτά αυτιά και μάτια για την αγορά την οποία είναι. Έπειτα πρέπει να εξασκήσουμε συνεχώς ξανά και ξανά και ξανά και ξανά όλες αυτές τις νέες μεθοδολογίες μας, είτε αυτές είναι επικοινωνιακές, είτε αυτές είναι πρακτικές μεθοδολογίες σε σχέση με τα κανάλια που αποφασίσαμε να δώσουμε το προϊόν, μέχρι όλα αυτά να μπουν στο ασυνείδητό μας και να ενταχθούν ως αποδεκτό σύστημα. Αυτό, αν μιλάμε για επικοινωνιακές συναλλαγές, για τους παλαιότερους λεγόταν εμπειρία. Αυτός είχε εμπειρία. Το ότι έβαζε κάτι ως σύστημα επικοινωνιακό στο ασυνείδητό του, το λέγαν εμπειρία. Εγώ δεν θα το πω εμπειρία. Θα το πω ότι αυτή η διαδικασία αυτοβελτίωσης είναι ένα σύστημα το οποίο σας δίνω για κάθε τι νέο παρουσιάζεται μπροστά σας, προκειμένου να μειώσετε, να συρρυκνώσετε τον κύκλο αφομοίωσης του.
Είναι πολύ σημαντικό να συρρυκνώσετε αυτό το κύκλο αφομοίωσης, γιατί πολύ απλά, πολύ πιο γρήγορα θα είστε έτοιμοι εκεί έξω για την αγορά. Είναι κατανοητό αυτό το οποίο βλέπετε μπροστά σας, έτσι όπως το εξηγήσαμε? Είναι πάρα πολύ σημαντικό σημείο της εκπαίδευσης αυτό και θα ήθελα, αν είναι δυνατόν, να το εντάξετε στην καθημερινότητά σας. Παναγιώτα, είπες να δούμε και να δοκιμάσουμε πρώτοι το αντικείμενο πώλησης σε περιπτώσεις όπως οι πωλήσεις ακινήτων. Πώς μπορούμε να δοκιμάσουμε το αντικείμενο πώλησης για να το πουλήσουμε σωστά, βάσει των προσωπικών μας κριτηρίων? Γνωρίζω, μου είπες και πριν ότι είσαι στα ακίνητα. Λοιπόν, εδώ έχουμε να κάνουμε, με εκπαίδευση έχουμε να κάνουμε και με κατανόηση της ίδιας της αγοράς και των αναγκών που θέλει αυτή η αγορά. Συμφωνώ ότι η αγορά θέλει ένα σπίτι να μείνει, αλλά μπορεί να θέλει ένα σπίτι με 5 δωμάτια γιατί είναι πολυμελής οικογένεια. Σε αυτή την περίπτωση που δυστυχώς εμείς στη φαρέτρα μας έχουμε ένα σπίτι που δεν είναι και το ιδανικότερο από πλευράς παροχών, αλλά είναι ευρύχωρο, θα επιχειρηματολογήσουμε εκεί. Έχουμε να κάνουμε κυρίως με προσαρμογή του επικοινωνιακού σου κώδικα. Γνωρίζω ότι στο θέμα του σπιτιού, στο θέμα της οικίας, που δεν μπορούμε να προσαρμόσουμε το προϊόν στα δεδομένα της αγοράς, πολύ, αυτό το οποίο χρειάζεται είναι να προσαρμόσουμε τον επικοινωνιακό μας κώδικα για να αισθανθεί κάτι διαφορετικό αυτός ο άνθρωπος. Γενικά το θέμα των ακινήτων από μόνο του είναι ένα τελείως διαφορετικό procedure, μια τελείως διαφορετική διαδικασία πώλησης. Γιατί υπάρχουν κάποια θεματάκια που πρέπει να προσέχουμε. Γνωρίζω ότι μέχρι πριν από μερικά χρόνια, και πες μου αν έχω λάθος, το μείζον θέμα για εσάς ήταν η διαχείριση χρόνου και σκανάρισμα όσο το δυνατόν περισσότερων οικειών για τον πελάτη. Γιατί λέγατε ότι στατιστικά, αν του δείξω 10 οικίες, μία θα αγοράσει. Και θέλατε στο μικρότερο δυνατό χρόνο να του δείξετε όσο το δυνατόν περισσότερο οικίες μπορούσε. Γνωρίζω επίσης ότι αυτό έχει αλλάξει. Γιατί έχει αλλάξει και ο όγκος των καταναλωτών σε σχέση με τις οικίες και πρέπει να δώσετε νέα στοιχεία. Όλα αυτά αλλάζουν τελείως τον επικοινωνιακό τρόπο συναλλαγής για εσάς. Και ναι, είμαστε σε μια δύσκολη εποχή. Σαφέστατα. Πρέπει να το καταλάβουμε. Και πρέπει και ο πελάτης να το καταλάβει και να μην ονειροβατεί. Γι' αυτό προσέξτε λίγο τις κρυφές του ανάγκες, το τι ακριβώς θέλει, πού δίνει έμφαση, σε τουαλέτες, σε σαλόνια, σε αριθμό δωματίων, σε παροχές, ούτως ώστε εκεί να προσαρμόσετε την συμπεριφορά σας διακριτά με τον κάθε πελάτη εκεί. Ξέρω ότι δεν απάντησα ακριβώς σε αυτό που ήθελες. Γεγονός είναι όμως ότι αλλάζει η τακτική σας καλώς ή κακώς σε αυτό το χώρο και πρέπει να προσαρμοστείτε ανάλογα. Οκ. Οι πιο παλιές συμβατικές λύσεις ότι αν του δώσω την χρηματοδότηση, αν του δώσω και το προϊόν και του πω ότι μπορείς να το πάρεις και έκλεισε η συμφωνία, δυστυχώς δεν υφίσταται πλέον. Τι είπαμε λοιπόν σήμερα? Προσδιορίσαμε νεολογικά τις πωλήσεις. Είδαμε τι υποδομές χρειάζονται προκειμένου να έχουμε επιτυχημένες πωλήσεις. Αναφερθήκαμε στους τύπους πώλησης και στους τρόπους προσέγγισης του πελάτη. Είδαμε τι διακριτά χαρακτηριστικά πρέπει να έχει ο πολιτής ανάλογα με την τηλεφωνική πώληση, one-to-one, one-to-many και τη διαδικτυακή πώληση. Στη συνέχεια μιλήσαμε για τη σημασία του συστήματος της οργάνωσης πωλήσεων και της ακολουθίας ενός συστήματος πωλήσεων. Κλείσαμε μιλώντας για τη διαδικασία βελτίωσης ή αυτοβελτίωσης του καθενός από εμάς. Ως εταιρεία αποφασίσαμε να δώσουμε μια κατεύθυνση, να πάρουμε μια τμηματοποίηση και εμείς στην τεχνογνωσία μας και στον χώρο των πωλήσεων. Όσον αφορά τις πωλήσεις, αυτό το οποίο επιλέξαμε να κάνουμε είναι να ξεκινήσουμε με ένα fundamental σεμινάριο, το οποίο όλοι μαζί παίρνουμε την ίδια υποδομή γνώσεων. Στα σεμινάρια πωλήσεων, επαναλαμβάνω, το πιο σημαντικό, μα πραγματικά το πιο σημαντικό, είναι να προσπαθείτε να εφαρμόσετε σε πραγματικό χρόνο όλα αυτά που ακούτε. Γι' αυτό επενδύουμε σε role plays πάρα πολλά και σε, θα έλεγα, βιωματικές ασκήσεις κατά τη διάρκεια του σεμιναρίου. Και έπειτα, αφού όλοι μαζί αποδεχτούμε ότι έχουμε αυτό το fundamental σε επίπεδο, αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να μάθουμε μεθοδολογίες. Okay.
Οι μεθοδολογίες λοιπόν, τις οποίες εμείς ως IQ Studies έχουμε να σας προτείνουμε, είναι 1. Πωλήσεις διαμέσου της μεθοδολογίας του νευρομάρκετινγκ. 2. Πωλήσεις διαμέσου της μεθοδολογίας του νευρογλωσσικού προγραμματισμού, NLP. Και 3. Πωλήσεις διαμέσου της μεθοδολογίας του spin selling. Δοκιμασμένες τακτικές στο παρελθόν, άλλες πιο πρόσφατες, άλλες παλαιότερες, αλλά συγκεκριμένες τεχνικές που δίνουν ένα σύστημα στον κάθε πολιτή, στον κάθε εκπρόσωπο πωλήσεων εκεί έξω, που δοκιμάζει ανάλογα με τον τύπο πελάτη που έχει να κάνει. Καλό θα είναι να γνωρίζουμε άνω της μίας μεθοδολογίας, πολύ απλά για να έχουμε στη φαρέτρα μας περισσότερα όπλα κάθε φορά. Κατανάλωσα περισσότερο από το χρόνο σας, ελπίζω να μην σας κούρασα. Κάθε φορά ξεφεύγω στην ώρα του σεμιναρίου, λίγο περισσότερο, μισή ώρα παραπάνω κάναμε και σήμερα. Ελπίζω να ήταν ωφέλιμα για άλλους λιγότερο, για άλλους περισσότερο αυτά που άκουσαν σήμερα. Αυτό το οποίο θα ήθελα να σας πω είναι ότι με τίποτα μην παραμείνετε ανενεργοί εκεί έξω σε ό,τι και αν κάνετε, γιατί αυτό είναι το χειρότερο που μπορείτε να κάνετε για τον εαυτό σας. Okay. Προσπαθήστε να βελτιωθείτε ως άνθρωποι, προσπαθήστε να βελτιώσετε τα συστήματά σας, γιατί αυτό, προσπαθήστε να μάθετε νέες τεχνικές, γιατί αυτό θα σας δώσει επιλογές. Και ως γνωστόν, αν αναπτύσσουν επιλογές, οι λύσεις θα βρεθούν. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Αν βγάλετε επιλογές, αν αναπτύξετε επιλογές, οι λύσεις θα βρεθούν. Πιστέψτε το, πιστέψτε στον εαυτό σας, γιατί αυτός είναι σε τελική φάση και αυτός που θα σας σώσει. Okay. Είμαι ο Σαλματάς Γιώργος, εύχομαι να το πούμε σε κάποιο από τα άλλα, από τα επόμενα δωρεάν ή ολοκληρωμένα σεμινάρια που θα έχουμε, ως τότε να είστε καλά και συνεχίζετε να προσπαθείτε, ό,τι και κάνετε. Καλή συνέχεια στην ημέρα σας.